Θέλω να πω μια άμαξα μετέσα που τα οδηγούσατε εσείς ενώ θα έπρεπε κανονικά να την οδηγεί η κυρία Ράντε. Για θέλουμε 3 άμαξες με 4 άλογα και 4 με 2 άλογα. Εσείς παντάρια τα τετράποδα κυρία, ενώ εμείς τα τίποτα υποφέρουμε. Τα πολλά αμάξια μας είναι για να κάνουμε εφέ. Να δείξουμε τι εστί η πλουσιότερη χείρα της Ευρώπης. Κόμπρι! Μάλιστα, αλλά πού είναι αυτή η πλουσιότερη, μας δείχνει. Έρχεται. Προηγούμε πάντοτε εγώ και τη θεωρώ πρόσωπα και πράγματα. Αν και τι πράγματα. Πολύ δευτέρας κλάσεως η πρεσβεία σας. Τι να κάνουμε κυρία, μας έκοψε το κονδύλιο ο Υπουργός των Οικονομικών. Αυτός που του βγάλαν το παρατσούκλι φορομπεί το βυζωμένα. Γιατί δεν το διώχνετε. Δεν μπορούμε κυρία, τον κρατάει ο βασιλιάς για να τρώει αυτός τις πόρτες. Και για να βγαίνει λάδι ο μεγαλειότατος, Μασάει καλά ο Καραβάνοβιτς ο πρώτος. Τι τον κρατάτε. Δεν το κρατάμε εμείς, ο ύψιστος το ξέχασε κυρία. Και επειδή όπως ξεχάστηκε ο Παπαστίνοβιτς, εσείς τι κάνετε. Δεν έχετε τίποτα στρατηγούς. Πώς έχουμε, 39. Καλά να στις αράκουνε. Και δεν κουνούνται. Τι περιμένουν να σαραντήσουνε. Τι περιμένουνε. Τους μισθούς τους έχουνε 5 μήνες να πληρωθούν. Για περάσει και ο έκατος μας το φτιάξανε το πραξικό. Και για να γλιτώσετε εσείς το πραξικόπημα, πρέπει να επέμβει η κυρία Ράντεκ με τα εκατομμύρια της. Ένα μικρό δάνειο κυρία, όπως συνήθιζε ο Μακαρίτης ο σύζυγός. Γι' αυτό και είναι μακαρίτης σήμερα. Έμεινε φλάνταξ ο άνθρωπος. Τον έφαγε βλέπεις ο πατριωτισμός. Τέλος πάντων, εσείς τι ρόλο παίζετε κοντά της. Να την καθοδηγώ. Έτσι άφραγη που είναι. Χρειάζεται τέχνη να είσαι και πλούσια και χείρα. Γιατί έχει βλέπετε και πολύ ρομαντική καρδιά. Ώστε είναι επιρρεπής στον έρωτα. Και ποια χείρα δεν είναι. Χείρα κι εγώ ξέρω. Μα αυτό είναι πολύ καλό, μας δίνει ελπίδες. Φέρετε πίεσε. Όχι κυρία, όχι εμένα, αν και αν ήμουν νεότερος για 2. Τα νιώτα σου λίγανε. Όλα τα άλλα σου εντάξει. Θέλω να πω ότι υπάρχει κάποιος που τα έχει όλα του εντάξει, αλλά αυτό είναι το μυστικό μας σώμα. Δεν ξέρω ποιος είναι, αλλά σύντομα θα μάθω ποιος είναι. Δεν είναι αυτή να πάρει. Αυτή χρησιμοποιεί αμάξι με 2 άλογα για καμουφλάζ, για να μην την παίρνουν κατόπιν πυρκοθύρες. Τι χρώμα έχουν τα άλογα. Μαύρα, κατάμαυρα. Κατάμαυρα αυτή είναι, για να είναι ασόρτη με το πένθος. Λοιπόν, μάζεψε τους κανονισμούς. Να συγκεντρωθούμε και θέλω από σένα μια χάρη. Θα πεταχτείς αμέσως στο καμπαρέ το Μαξίμ. Εκεί θα βρεις, εκεί θα είναι οπωσδήποτε τον οχαγό Ντανίλο Ντανίλοβιτς. Να τον φέρεις αμέσως εδώ. Δεν θα έρθει, δεν παντρεύεται λέει, το ξέκοψε. Ντανίλο! Αυτός είναι φαίνεται που τα έχει όλα τους παραεντάξει. Κυρία με συγχωρείτε μήπως άθελα σας κρυφακούνται λίγο. Τι είπατε! Μήπως κρυφακούνται λέω. Ναι, βαριακού λιγάκι, ναι. Επικίνδυνη γυναίκα και να του τονίσεις αν δεν σπεύσει στη φωνή της πατρίδας να έρθει εδώ να ξενογιάσει αυτή τη χείρα θα πάει στρατοδικείο πες του, ναι. Εγώ στο χώμα και αυτό στη φυλακή τρέχα. Συνωμοσία! Τα εκατομμύρια μας. Έχω να κατατοπίσω αμέσως την κυρία μου. Αγαπητέ μου Σερχές, μου επιτρέψει να σου υποβάλω ένα ερώτημα. Παρακαλώ, παρακαλώ. Τι επιδιώκεται τέλος πάντων στο θέμα της πλούσιας χείρας. Ό,τι ακριβώς επιδιώκετε και εσείς, αγαπητέ μου. Να αποσύρει η χείρα τα κεφαλαία της, να χρεοκοπήσει η Μαρσόβια, να ανατραπεί ο βασιλιάς από τον χρόνο και στη θέση που θα μπει ο βασιλιάς δικός μας. Μάλλον δικός μας. Τώρα Και οι Ρώσοι έχουν το δικό τους υποψήφιο. και οι Αυστριακοί. Ώστε θα χτυπούν. Πόλεμο. Μα δεν συμφωνήσαμε ότι τώρα που μπήκαμε στον 20ο αιώνα θα καταργηθούν οι πόλεμοι. Μα οι συμφωνίες, αγαπητέ μου, γίνονται για να παραπιάσουν. Λένε πως είναι εγωιστική γυναίκα, αλλά απλοϊκή, λαϊκή. Αγαπητοί μου δεν με γοητεύουν, λαϊκίστε. Τα εκατομμύρια της, κύριε. Αυτά με γοητεύουν. Ομορφιά, χαζομάρα και πολύ χρήμα. Ιδεώδης συνδυασμός. Όλοι που ήρθαμε εδώ απόψε, με αυτό το όνειρο ήρθαμε. Κοντοσά χρέη. Από χρέη, κύριε, άλλο τίποτα. Και ποιος Παριζιάνος δεν έχει χρέη. Μια φορά εμένα η Ρωμένη μου το εδήλωσε, δεν μου δίνει άλλα. Εμένα με έκοψε εντελώς. Βρήκε κάποιο νεοφερό μου και καταλαβαίνω. Τι καλά, Αυτή είναι ο Σικολώνας σε πάρε σένα. Γεύμιζε το Παρίσι από τάφους. Η μακαμισά μου. Αυτή η βλαχοχείρα είναι ικανή να ξελογιάσει ακόμη και τους συζύγους μας. Για τους συζύγους μας πολύ που μας νοιάζει, Μαρκησία μου. Οι εραστές να μην ξελογιαστούνε. Ναι, μα καθώς διαθέτει και το χρήμα. Και καθώς οι εραστές γίνονται όλο και πιο πολύ έξοδοι. Να αντιδράσουμε λοιπόν.
Να την πολεμήσουμε, να τη σνοβάρουμε, να την ταπεινώσουμε. Να τη γαλλιοποιήσουμε. Μα ελάτε τώρα, μια λαϊκιά. Τελευταία η λαϊκή τέχνη έχει γίνει πολύ της μόδας. Δεν προσέχουμε. Έχω να σας αναγγείλω κάτι πάρα πολύ ευχάριστο. Αυτή τη στιγμή έφτασε η κυρία Άννα Ράντεκ. Παρακαλώ να την υποδεχτούμε όπως της αξίζει. Βασίλισσα, χαρά στο πράγμα. Έτσι που γίνεται βασίλισσες είναι πια ντενοντέ. Μην μιλάτε έτσι για τον θρόνο. Είμαι τις παρακολουθήσει. Γιατί θα μου κάνεις φάκελο. 1.000.000 είναι για λύσου στο Γεροκαραχάγοβιτς έφερε. Έλα, πήγαινε μου και θέλω να μιλήσω με την κυρία Ράντεκ. Συγγνώμη, ποιο είναι αυτό το κιούπι? Κυρία μου, αυτές οι εκφράσεις. Έτσι μιλάω εγώ εξοχότατα, από το λαό προέρχομαι. Τα άλλα τα αριστοκρατικά που είμαι ο μακαρίτης μου θα τα κοτσάρω στους καλεσμένους σας απρέ. Και τώρα σε έχουμε στο ψητό. Στο παγιόκο, στο παραδάκι, στα πικικίνια. Έτσι τα έλεγε ο μπαμπάς μου. Όχι, εμείς επιθυμούμε διακαώ. Τα εκατομμυριά μου τον γνωρίζω καλώς. Υποψιάζομαι μάλιστα τις χαρώς όταν αυτή τη φιέστα για να με εξτηρίσετε, του λέει ο μπαμπάς. Άννα, πρόσεχε. Όλο κοτσάρες τα μονάχα. Ναι, παιδί μου, εσύ πλουσιώσε την κυρία της Ευρώπης. Να λες μονάχα αυτά που σου μάθανε οι δασκάλοι. Ναι, και καθαρεύουσα, μόνο καθαρεύουσα. Και πάρε λίγο ύφος. Να πάρω, να πάρω. Μαντάμ, είσαστε μια σιρήνα. Ναι, εσύ το γνωρίζω. Ζήτω το χέρι σας. Είναι καπαρωμένο. Να το ασπαστώ. Α, να το ασπαστείτε, λάβετε. Έτσι μας μου πει. Φυλάτε το βραχιόνι μου. Αυτό το χεράκι, ωραία μου μαντάμ. Δεν χρειάζεται μονάχα φίλημα, αλλά και τραγάνισμα. Δώστε. Μας άρτε το δαχτυλίδι. Μαντάμ, το χέρι σας. Δύο από παιδάκι μου περίμενε. Περίμενε να ξετελεύει ο κύριος. Εξετελεύσε το. Πότε. Δεν το πιείτε το βρυγιόνι. Όχι δηλαδή που με ενδιαφέρει. Έχω άλλα 1427 κατοικοτρώνες να. Αλλά περιμένουν τόσοι. Καπανιστόμα! Βαρδόν. Τη λαρίνκη. Εγώ λαρίνκη. Βαθύ. Αυτά. Μεταλλικό. Χρυσό. Πάει κουστούμι με τα λοιπά. Πως τελειφεύει πως η περιουσία σας είναι μεγάλη. Μεγάλη λέει. Μεγαλειοτάτη. Σε μετρητά. Καλή και μετρητά. Αλλά και κτήματα, Για αυτά πια μελέτη τώρα. Και χωράφια. Χωράφια. Ωραίο το φιστανάκι σας, μεδάμα, και δεν συστηθήκαμε. Ζωζεφίνα Κουκούνοβα. Μαρκησία. Χαίρο. Άννα Ράντεκ. Πλουσία. Έχετε πολύ ροδαλό
Και πηγαίνετε συχνά στα χωράφια σας. Ενίοτε, διότι με κουράζει. Τα χωράφια μου τα έχω σπαλμένα με κινουπίδια. Τραγικά κινουπιδί. Για να τα διασχίσεις θέλεις 32 μέρες με γαϊδουρίο. Είμαστε διάφτης εκτάσεως, Μα τι λέτε, κύριε Βιάννου μου, μεγάλης προεκτάσεως. Τα γι' αυτά θα μιλούμε, ας πούμε κάτι πιο ενδιαφέρον. Για την ομορφιά σας. Την γοητεία σας. Έχουμε γίνει όλοι θαυμαστές σας. Εσύ, αυτό μου συνέβη από τότε που χείρεψα. Απροπό, ξέχασα να συλληπιθώ. Όχι, εγώ να λυπηθώ. Που λέτε μόλις σε χείρεψα, ανακαλύφθηκα στη Δευτέρα Αμερική. Αμέτρητοι θαυμαστές μου φυσικά θαυμάζουν τα αμέτρητά μου. Κι αν επιτρέπετε, τι εννοείτε, μαντάμ? Αυτά που εννοήσετε κι εσείς και τα εύκολος εννοούμενα παραλείπονται χάρη ευγενίας, φιλής και μουτσμούς. Και έξυπνοι. Εγώ μόνο έξυπνη. Ατσίς. Ξέρετε πώς λένε και μακαρίτης μου? Κολοπετσωμένη. Για τον λόγο αυτό άλλωστε πάνε σε τηλεμαρίνα. Τι να ρωτεύτηκε, θέλει να πει. Κατά κιούτελα. Και να προβόλος. Μου ενοικίασε δασκάλους, κομμωτάς, τοπάδες, χορογράφους και με τσουπάσανε στη μόρφωση. Μου μάθανε συντακτικό, ορθογραφία, χορογραφία, χειροτεχνία, εκκλησιαστικά μνημόσυνα, ευχέλαια, τρισάγια. Με τσουπώσανε και με πηδήξανε στη μόρφωση. Και να είναι τώρα παραμορφωμένη. Ξέρετε που το παραμορφωμένη έχει αντίθετη έννοια. Το ξέρουμε, το ξέρουμε, αλλά χείρεψε 40 μέρες. Τι πρόκειται να μάθω. Τι χιούμορ που έχετε, ωραιοτάτη μου, μαντάμ. Μαύρο χιούμορ, για να ανασορτεί με το πένθος μου. Τα συλληπιτήριά μου, απροπό. Για το βαρύ πένθος σας. Βαρύ. Όχι και τόσο βαρύ. Βαρύτατο, σήκωτο. Μόνο πόσο πάει και ελαφρώνει. Πάντως ή το μεγάλο πλάκωμα. Πολύ μεγάλο πλάκωμα. Διατήρησα με το μακαρίτι μόνο 40 μέρες. Και νύχτες. Τις νύχτες σου δεν πλάκωμα. Έχετε μεγάλη αντοχή. Όχι, δεν με εννοήσετε. Θέλω να πω ότι ο μακαρίτης και τα χρονάκια του. Μου έλεγε 87, ξέχναγε 3, έκρυβε 23, δηλαδή μεταξύ 800 και Αγίου Πέτρου η σούμα. Αυτή η σούμα μου τον μακαρίτεψε και του έλεγα μη χρυσέ μου, μη μου ζορίζεσαι. Αυτός τον είχαν πιάσει τα γεροντοφιλόθυμά του. Και έτσι πάνω στα 40 μερά μου κλάταρε. Τα τυλάκια ευχαρίσω στο δικό μου, ορίστε κύριε. Μου κλάταρε. Πάνω στα 40 μερά μας που λέτε, τέζα ο κουρός. Ένα βράδυ μου κάνει και μου μείνε ανάμεσα στα πόδια. Στα χέρια, στα χέρια. Έχετε μια αξιολάτρευτη απέλεια. Την έχω από την καταγωγή μου, εμείς του απλού λαού. Οι λαϊκοί τύποι έχουν πάντα καρδιά ανοιχτή. Ας έχουμε κι εμείς κάτι ανοιχτό, μαντάμ, όχι όλα εσείς. Βέβαια, η καταγωγή σας Σας προβληματίζει και εμένα η δική σας. Ποσός, κυρίες μου, ποσός. Άλλωστε για αυτή την καταγωγή μου με ηράστη ο Μακαρίτης είχε πλωμώσει από την αριστοκρατία. Επιτρέπετε να παρουσιαστώ. Σε μένα και δεν παρουσιάζεστε. François de Classé. De Classé. Κλασέ. Classé. Προσέξτε κύριε Κλασέ. Μην βάλετε τον τόνο στην παραλίγη. Οδούσα μια πρώτη γνωριμία, μαντάμ. Και τι θέλετε να ακολουθήσει, για προωθηθείτε. Αυτά μας τα πάνικος είναι. Φυλάξου, ρικοθύρας και πατήρης. Παρδόν. Ρικοθύρας και πατήκου. Ήθελα, μαντάμ, να σας εκφράσω. Το θαυμασμό σας, αλλά όχι προς Θεού για τα πλούτη. Τα ψυχικά. Μόνον. Εγώ είμαι υπεράνω του χρήματος, ξέρετε. Μα και ποιος δεν είναι, όταν δεν το έχει και το έχουν οι άλλοι. Εγώ ξέπλετε, από χρήμα έχω πει. Φρανσουά, να σας μιλήσω. Μα γιατί μου βλέπετε. Μα επειδή βλέπω έλα. Η κυρία σας, κύριε Κλασέ. Πώς είστε, μαντάμ, δεύτερο κλασέ. Μα κυρία, πώς θα τραπολογάτε έτσι. Έπιπλο είναι. Δεν μου λες. Ποια είναι αυτή η τσούρδο? Η γυναίκα του πρεσβευτήρας. Και ο Ντεντέ τι ρόλο παίζει? Εραστής. Εραστής του πρεσβευτή. Της πρεσβευτήρας. Α, και πρεσβευτής τι πρεσβεύει, και ρωτάς εθελοντής ή εξομιλίας. Στο κάτω-κάτω εσύ θα με Αλλά παρατήσεις. καλά, αυτό είναι ένα ναρκοπαίδιο. Θα βρούμε άλλη κυρία βρήκα και στη Μαρκησία Ντεμπλουά. Αυτή είναι 60, μαντάμ. Ήταλα ο κύριος Δεκλασέ είναι ο χορευτής μου. Α, χορευτή τον λέτε εσείς εδώ. Γιατί εμείς κάπως αλλιώς τους λέμε στο χωριό μας. Δεν έχετε διόλου τάκτ. Αλλά και πώς να έχετε από εκεί που έρχεστε. Μπορεί κυρία πρεσβευτή να μου να μας λείπει εμάς το τάκτ, αλλά μας περισσεύει κάτι άλλο. Η αξιοπρέπεια. Η αξιοπρέπεια. Η τσέπα. Πώς τη λέτε στη Γαλλία? Αν δεν ήμουν η οικοδέσποινα Φρανσουά, ελάτε σας λέω. Μα κυρία μου, αφήστε τον να αποφασίσει
Τι πρόσβαλες. Μα με έπιασε το πατριωτικό μου. Μια πρεσβευτήνα της Μαρσόβια και να μας τα φοράει, Έτσι είναι οι Γαλλίδες. Και ύστερα σου λένε να γίνουμε κι εμείς Ευρωπαίες, που δεν με παρατάς. Συγχωρείτε πάρα πολύ κυρία, τώρα δεν μιλούσατε με τη γυναίκα μου. Τι λέγατε. Άστα βράστα, μη συζητάτε. Κατουριά τα πρεσβευτήνα. Λέω, το έλεγε Μαργαρίτης, είσαστε διπλωμάτης Σαΐνη. Βέβαια κυρία, με κερές. Με κερές, ποιος σας λέει έτσι. Ο αγαπητός μου φίλος κύριος Νίκλας. Α, ο Νίκλασες. Και δεν μου το πες και έφυγε. Τι είπατε κύριε. Όχι, δεν αλλάξουμε κουβέντα. Αλλάξουμε ευχαρίστως, χορεύω άψογα. Να βαλσάρουμε λοιπόν. Μπορώ να σας ζητήσω το κάτι. Διπλωματικό. Τρελαίνουμε για το κουσκούς, λοιπόν. Περισσότερες από τις κυρίες που είναι απόψε εδώ, τον έχουν εδώ. Ο φιλαράκος, έτσι το λέμε. Είναι βλέπετε τόσοι πολλοί κερατούλιδες που κοντεύουν να πέφτουν τα κερατά τους. Καλά, εσείς πώς κυκλοφορείτε. Είναι η εξαίρεση, κυρία. Να είναι καλά η Βαλερή. Ο Θεός να σας την έχει καλά τη Βαλερή σας. Το θέλει ο οργανισμός του το κέρας. Όχι, δεν καθόμαστε μπάχια σας. Και μόνο και πάρτε με το πάκι. Το μετωπάκι το δικό μου, το δικό σας προσέξτε με τις κερές. Επιτρέπετε να παρουσιαστώ στην κυρία Ράντεκ. Παρακαλώ, κυρία. Σερ Τζον Χέις, πρέσβης της Μεγάλης Βρετανίας, της Συμμάχου της Μαρσόβια. Yes, Hayes. Very well, thank you. Φτάσαμε και στη μεγάλη. Προσεχέστε, φίλοι κολομπό. Σύνοχος δεν είναι. Αγαπητή Λέιδη. Ήρθε καμιά λέκτη. Εσείς δεν είστε ακόμα, αλλά θα σας κάνουμε. Μα τώρα κύριε Σερχέης που με ψιλοδουλεύετε. Ναι. Έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Έχουμε ολόκληρη αυτοκρατορία πίσω μας. Δεν ξέρω τι έχετε εσείς οι Άγγλοι από πίσω σας. Αλλά εκείνο που ξέρω είναι ότι εγώ δεν είμαι χάπατο. Άκου με κάνουν λέιδη που δεν ξέρω και τι πάνε να πει. Ποιος είστε πάλι εσείς. Φον Φριτς Χάιλερμαν, πρέσβης της Γερμανίας. Και τι θα με κάνετε εσείς, παρόνι. Παρόνι. Σε καλύτερη τιμή. Για ακούστε εδώ κύριοι προξενητάδες μου. Εγώ είμαι μία χήρα. Και χρειάζεστε ένα σύζυγο. Όχι, χρειάζομαι την ελευθερία μου να τη χαρώ. Όχι να τη χαραμίσω σε κανένα ξεβράκωτο δούκα και βαρώνω και να το χρυσώνω και από πάνω και από κάτω. Μα πώς μιλάτε έτσι. Πώς αλλιώς να μιλήσω που μόλις έδωσε ο Θεός και χείρεψα. Πέσα να πάρουν όλα τα λιγούρια των Παρισίων και μου ζητούν τη χείρα μου ενώ εννοούν το χρήμα. Εγώ τα λεφτά που κληρονόμησα φων από τέτοια μου θα τα γλεντήσω μόνη μου. Myself, που λέτε και εσείς οι Άγγλοι. Α, ξέρετε την αγγλική. Πολλά ξέρω. Πολλά ξέρουμε. Και κορόιδο δεν πιάνουμε. Δεν πιανόμαστε. Και goodbye, say Hayes. Bye. Και auf Wiedersehen, Von Fritz. Fritz! Ακούσατε, Φρίτς. Και τώρα κύριε συνάδελφε τι γίνεται. Έχω ένα άλλο σχέδιο. Δεν πέφτει η χείρα. Θα πέσει η Μαρσόβια. Ήρθε τον αγγελόκτη. Μόνο που δεν έχω μερίσει. Και λέει πως είναι πιο φυσακονίστα. Καλά, πείτε το σήμερα, θα τον ξυπνήσω εγώ με ένα καινούριο τελεσίγραφο του Βασιλιά. Η πέμπτη χείρα, η πέμπτη τώρα. Ήταν επί της χείρας. Ειλικρινά σου λέω, τους είχάχηκα όλους. Είδες πως τρέχουν έξω πίσω στον παρά. Αν οι μεγάλοι δεν φτάνει που τρώνε όλο το κοσμάκι, δεν να πάνε και τα λεφτά μιας χείρας. Ειλικρινά σου λέω, τους είχάχηκα όλους. Και το χρήμα. Να το συγχαίρεσαι, αλλά να το κρατάς σφιχτά. Μην τυχόν και βρεθεί κανένας παρακεντές και στο φάει. Εκτός πια αν παρουσιαστεί Ο έρωτας. ο μεγάλος έρωτας. Ο μεγάλος έρωτας. Λένε ότι είναι σαν τα φαντάσματα. Όλοι τα κουβεντιάζουν και κανείς δεν τα είναι ποτέ. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει. Πάμε μέσα σου εξηγήσω.
γιατί όποιος την βρίσκει σαν ήρος αποθουμίσκει τις μέρες τα φιλιά, μνημείο η αγκαλιά. Κι ύστερα δώσουμε την παράδεισο παλιά. Όχι εσάς, παρόλο μου, τον εαυτό μου φοβάμαι. Μήπως με παρασύρει ο θαυμασμός και γίνει ο επιθετικός. Μα να γίνεται εμπρός, επίθεση. Θα βρω ισχυρή άμυνα. Μαρκησία μου, πόσο καιρό έχω να σας δω. 3 μέρες. Και μάλλον 3 νύχτες. Και μου φαίνεται αιώνας, τόσο ποθητή είναι η συντροφιά σας. Τότε αύριο. Τι μελετάς το αύριο, λέει ένας ποιητής, να ζεις μόνο το σήμερα. Πώς πάνε τα κορίτσια του Σαντά? Κανονικά, τυπικά, εύκολα, ενώ εμένα με συγκινούν τα δύσκολα γλυκά που γίνησε. Κοίτα, είναι λυσασμένες, κοίτα. Και να πεις ότι στερούνται και σύζυγο έχουνε και κόμενο έχουνε. Θα το σουρμαδίξουνε το καημένο. Μη μου πεις επιστριλεύεις. Όχι, αλλά έκανα αυτό. Έτσι μου έρχεται να βγω να τους τα πω ένα χεράκι χωριάτικα, μερσοβιώτικα. Από αυτό μας έλειπε. Ύστερα σου λένε ότι ανήκουν στην αριστοκρατία, βρε, δεν με παρατάς. Λόγαγε, ελάτε σας θέλω. Μας τον παίρνετε. Αχ, μη! Πώς αισθάνεσαι, είσαι εσείς φόρμες σου ποσιώτης. Σ' απονείς θα κάπου να ξαπλώσω έστω και ένα τεταρτάκι. Τρελάθηκες εδώ, θα δώσουμε μάκια. Μάκι, και πού είναι ο εχθρός. Έχει πάει μέσα να φρεσκαριστεί λιγάκι. Κάσα με τη χείρα. Άλφαντι. Εντάξει, μέχρι να τη βρείτε πάω να ξαπλώσω λίγο. Μην μου φύγεις κι εσύ, η πατρίς μπροστά, ζήτω η πατρίς μέσα. Ζήτω η πατρίς. Ωραία, πάω να πέσω υπέρ πατρίδος. Τι κακό είναι αυτό με εμένα. Βρίσκω το άμπρο, κάνω την ύφη. Τι είμαι εγώ, πρεσβευτής ή ρουφιάνα. Μιλάτε για τη χείρα. Γνωρίζετε. Αγαπητοί μου, μη με προσβάλλετε. Δεν είχα ποτέ προτίμηση στα αγροτικά προϊόντα. Να σκεφτείτε κάνει πουγάδα. Τι θα πει πουγάδα? Βλέπει τον εαυτό της κάθε μέρα. Στο σπίτι της έχει εγκαταστήσει μπανιαρό. Άρρωστη θα είναι για να πλένετε. Αναγκάζει και το προσωπικό της να πλένεται. Εσείς τη γνωρίζετε? Χείρα και βλακοσικάτη, τι μπανάλ. Κυρίες, είπατε τίποτα? Μαντάμ, Δεν έχουμε συστηθεί. περιττό μου γιατί εγώ είμαι παγκοσμίως γνωστή σε όλα τα Βαλκάνια. Μαντάμ, έχουμε συστηθεί. Δεν νομίζω. Εγώ συνηθίζω να μένω αξέχαστη. Ωράκι, Μαρκησία, Τσουτσούνοβα. Εγώ σας γνωρίζω, είστε διαβόητοι. Μα φυσικά για τα πλούτη μου. Και πάρα πολλά άλλα. Πώς μιλάτε έτσι, κυρίες? Πώς να μιλήσουμε σε μια κυρία που προέρχεται από τα λαϊκά στρώματα, τα κατώτερα. Κατερινάκη, κράτα μου, θα τη λαρυγώσω αυτή. Για άκουσα εδώ μανταμίτσα μου. Δεν είμαι μανταμίτσα σας. Είμαι η υποκόμισσα de Μαζοράν. Και είχα μια σκασί. Άσχομαι εμείς στο χωριό μου αυτό το ντε, τα λέμε μονάχα στα γαϊδούρια. Και από ό,τι βλέπω, από αυτά ξέρετε μονάχα. Όχι, ξέρω και από μουλάρια. Και από φοράδες. Και από καμήλες. Σας γνωστοποιώ πως δεν έχω αντικρίσει ποτέ μου το ζώο της συνομοταξίας που αναφέρατε. Πολύ απλό, κοιταχτείτε στο καφέ. Αυτό είναι προσβολή. Μα καταδέχεστε, υποκόμισα, να μιλάτε σε μια γυναίκα με τέτοιο σκοτεινό παρελθόν. Σκοτεινό! Για να σας πω, κύριε Μαντέ! Περίμεσε, Κατερινάκη, μη μου ξεφουσκώσεις. Μιλήσατε, κυρίες μου, για τα λαϊκά μας στρώματα τα κατώτερα. Και δεν σκέφτεστε τα δικά σας, τα αριστοκρατικά, τα ανώτερα, που σηκώνει το ένας και πίπτει ο άλλος και εδώ, κύριε φυλακή μου, το στοματί μου, που αν τα ανοίξει... Κυρία Ράτε, σεβαστείτε το χώρο. Κυρία Πρεσβευτίνες, το σεβαστούν πρώτα κάποιες άλλες που ας μην μιλήσω. Μπορώ να το πω, που δεν τολμάς να μπει στο σπίτι σας, μην κουτουνίσει κανείς το κέρατο. Πώς μιλάτε έτσι, κυρία μου? Εμένα ήταν πριγκίπισσα η θεία μου. Η θεία σου. Είναι αυτά που λέτε, κυρία Ράντε. Αυτά που μου το δάσκαλός μου που ήταν και μεγάλος κουτοπόλης. Ανούλα μου έλεγε. Αυτές οι μεγαλουσιάνες που βλέπεις μπορεί να έχουν πατέρα κανέναν υποκόμι.
Το είμαι γιάτα που θα πει στα βλήτης. Πώς τα βλήτης! Μα τι είναι αυτά που λέτε, κύριε Ράντεκ! Πώς μιλάτε έτσι στην υποκόμισσα, τε Μαζοράν! Για την υποκόμισσα τα λέω, γιατί όπως μου έμαθε ο δασκαλός μου, κάτι μεγαλουσιάδες ενελό που σας παίρνουν το βράδυ στο κρεβάτι κανένα τραβαρτισμένο υποκόμι, το είμαι γιώτα που θα πει στα βλήτης και τσουπ μια υποκομισούλα και παλτονεύω. Πώς τα λομάτε, η κυρία υποκόμισσα! Είναι ρόδος κόρη του βασιλιά μας! Άρα μεγαλειότατό σας εβόλευε τη μαμάκα της. Σταματήστε, κυρία μου! Αυτό ήταν ένα μεγάλο βασιλικό ηθήλιο. Δεν να δείτε βασιλίκια, εδώ πρόκειται για μπασταρδιλίκια. Διαθέτουμε 60 βασιλείς και καθένας από αυτούς έχει αποκτήσει περίπου 30 νότα τέκνα. Μπράβο, παραγωγή εστεμένη σας. Αφού δεν είχα τίποτα άλλο να κάνουμε. Αρκετά, κυρία μου. Έχετε το θράσος. Εγώ έξω κοντάτι έχω το θράσος να τα λέω. Άλλες έχουν το θράσος να τα κάνουνε. Τα κάνουνε. Το κάνουνε για να λέμε και τη σκάφη. Σκάφη. Εγώ δεν έχω αντικρίσει ποτέ με αυτό το σχέδιο που εσείς αποκαλείτε σκάφη. Σας το συνιστώ. Έλεξε βγαλματάκι και το έχετε άμεση ανάγκη. Μαντάμ, στάρ! Λες εξού, το Πώς φαίνεται ότι δεν ανήκετε εις των κύκλων μας. Ο κύκλος σας, μαντάμ, είναι πολύ ξεχυλωμένος. Λιποθυμώ! Λιποθυμάς, δεν είναι τόσο κουραβευμένη. Ραπείς σας! Ορίστε! Μιλάει και η κοντέσα Βαρτούζοβα. Έξω! Με φωνάξατε εδώ πέρα για να με συνοβάρετε, να μου τα φάτε και από πάνω. Σκατούλες! Μαντάμ, φτάνει για το Θεό! Ας το Θεό εσύ. Μην ρίξει κανένα κεραυνό και μας πάρουν και μας τα σπάρα. Κύριε Πρεσβευτά, τις άμαξες μας αμέσως. Τις άμαξες κόσμο το δικό μας! Άσε τον κόσμο το δικό σας. Μην τον ταρακουνάσει και ξεβουλώσει και γίνουμε εδώ μέσα χαβούζο. Το ξέρω πια τον κόσμο το δικό σας. Ξυπασμένος και άφραγκος. Όλο τίτλους και απενταρία. Σαλόνια που μοσκομυρίζουνε, κρεβατοκάμαρες που ζέχνουνε και ο απαυτόσος που απαυτώσανε. Έτσι νομίζουν που πέφτουν οι γυναίκες. Δεν την είχα θέλει άλλα, θέλει γλυκό λογά. Θέλει να την κοιτάς μες στα μάτια και να βάζεις το βλέμμα σου λατρεία, πάθος. Βάλε. Μες στο σκοτάδι, τι να δει. Το πάθος σου θα βγει και μέσα από το τραγούδι σου. Μεγάλη ξελογιάστρα η μουσική. Κρυφτείτε εσείς τι κάνετε. Μα να σου πω τι παριστάνουμε, δηλαδή εγώ τον δίδω να χτυπημένο. Ο Ρωμαίος που ήρθε να τραγουδήσει την Ιουλιέτα του. Λογαγέ Ντανίλο Ντανίλοβιτς. Εν ονόματι του βασιλέως διατάσσεσαι αν την ξελογιάσεις. Τέλειωσε. Είναι διαταγή. Ρε παιδάκι μου, έναν ξελογιαστή έχουμε στο βασίλειο. Αυτός είσαι εσύ, τι να κάνω, πρέπει να τις ρίξω. Αυτός κοίτα αυτόν τον είναι. Μόνο να τον παρουσιάσω. Τον άλλον όλο ευθυμία είναι. Δεν έχουμε άλλον όμορφο στην πατρίδα. Οι δυο μας είμαστε, εντάξει. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά εκείνο που ξέρω πολύ καλά είναι ότι μια γυναίκα όμορφη και πλούσια όπως λέτε δεν πέφτει εύκολα, αλλά τι να σου κάνω, έπλεξαμε ατζαμίδες. Τέλος πάντων, να σε έρθουνε μέσα η μουσική να τελειώνουμε. Αφού τι λέει ο πεντάμαχη σε κάποιο αστροφαθή, λέει για το παλικάρι που κλείνε στο στρατή, που κλαίει ορφάνο πουλί της νύχτας στο πεζούλι, γιατί και μια χαρά
Κοίτα εύκολο που ήταν. Παίρνει φωτιά. Μα είναι γελίο. Η πατρίς προστάζει. Να σκαρφαλώσω στο μπαλκόνι σαν διαρρήψη. Εραστής. Έτσι λέει έκανε και ο Ρωμαίος στην Ιουλιέτα. Ο Ματζέλα γίνει. Όσο τα περάω τόσο πιο χείρα αισθάνομαι. Αχ, πρόσεξε έτσι. Από το πρωί που ξύπνησα. Ναι, το ξύπνησα. Λες και κοιμήθηκα καθόλου μετά τη σερενάτα που μου έκανε. Μη μου πεις ότι ερωτεύτηκες. Αν είναι έρωτας να σκέφτεσαι έναν άντρα όλη τη νύχτα και να μην μπορείς να κλείσεις μάτι. Και όταν κοιμάσαι να τον βλέπεις στα όνειρά σου. Και όταν ξυπνάς να τον πάλι μπροστά σου. Φάνασμα ήταν. Οπτασία ήταν. Τον Δανίλο! Αυτή του πρεσβευτή. Κι άβρωνε τα χεράκια του, σαν να ήθελε να με αγκαλιάσει, να με σφίξει. Και σε έσφιξε. Ω, δεν δοκίμασε. Δηλαδή αν δοκίμασε, τι θα γινόταν. Δεν ξέρω, έτσι όπως ήμουν, έτσι. Μα τι με κοιτάς έτσι, δεν τιμώνεις, δεν με μαλώνεις. Πώς θα σε μαλώσω. Που βλέπω την ευτυχία να στράφει στα μουτράκια σου. Μέσα μου, Κατερινάκη, μέσα μου να δεις πως λάμπουν όλα. Ήρθε ο έρωτας, καλή μου. Ήρθε κι όλα αλλάξαν. Πάει η χείρα. Πάνε τα μαύρα, τα θέλω άσπρα. Όλα άσπρα. Όλα άσπρα. Αποκλείεται. Σε αυτή την πλατεία έχει εκατοντάδες περιστέρια που πάνε και κουτσουλάνε την κεφάλα του μεγαλειοτάτου σας. Δεν ξέρω αν ο βασιλιάς το θέλετε κουτσουλισμένο, αλλά εγώ το μακαρίτι μου το προτιμάω κουτσουλιστό. Το που λέτε έχετε δίκιο, μαντάμ, αν δεν φταίμε εμείς, ο Δήμαρχος. Ο Δήμαρχος γιατί που δεν βάζει τάπα στα περιστέρια. Το είναι αντίθετος. Που δεν στέλνει τακτικά τα βιβλία του να πλένουμε τον βασιλιά μας. Τώρα πούμε, ας αφήσουμε τα πολιτικά και ας έρθουμε σε ένα θέμα λίγων λεπτών. Λεπτών, εδώ είμαστε. Όχι, παρεξήγηση. Παρεξήγηση. Χοροδία θέλετε. Κυρία, πρόκειται για τον οχαγό Ντανίλο. Για τον Ντανίλο. Επιθυμεί πολύ να σας γνωρίσετε. Εγώ. Όμως έχω ακούσει άσχημα πράγματα για το άτομό του. Ότι είναι γυναικάς, πρικοδύρας και επιπλέον εκδίδεται. Τι κάνει? Εκδίδεται η Σιδωνάς. Συκοφαντίες. Συκοφαντίες. Σαν μοσχάρια κάνετε. Η χώρα μας είναι χώρα κτηνοτροφική. Εγώ σκέφτηκα ότι οι κύριοι θα την εκπροσωπούσαν. Πρόκειται για ένα νέο θαυμάσιο με πολύ λεπτά αισθήματα. Το χρήμα το περιφρονεί. Τα πλούτη τα αποστρέφετε. Τότε θα αποστρέφετε και εμένα για τα πλούτη. Για τα δικά σας πλούτη
ενδιαφέρει. Αν δηλαδή τα δικά μου τον ενδιαφέρει. Άλλο εννοούσε ο κύριος Μπουμπούνοβιτς. Εννοείται τι εννοούσε. Μια στιγμή να συμβουλευτώ το καρνέ των ακροάσεών μου και θα του παραχωρήσω εν καιρό βίζιτα. Είναι εδώ έξω, περιμένει στον κήπο, ήρθε μαζί μας. Σε ανυπομονεί και φλέγεται, αλλά ήθελε να προετοιμάσουμε εμείς το έδαφος. Τι να προετοιμάσετε, το προετοιμασμένο. Τέλος πάντων, θα τον δεχτώ το λοχαγό, γιατί μου την έχει δώσει. Την εντύπωση. Ότι πρόκειται περί κυρίου. Πέστε του να περάσει. Ώστε εμάς μας επιτρέπετε, δεν χρειαζόμαστε άλλο. Όχι, μπορείτε να πηγαίνετε. Πάρτε και τα μοσχάρια. Κατερίνα, Κατερινάκη, δεν είναι κοριτσάκι μου. Ωραία, Δίλο, Δίλο, είναι εδώ. Να το αλεκαριστώ, να γίνω όμορφη. Να βάλω ένα καινούργιο μουστάκι, ένα καπέλο. Πρέπει να με κάνει μόνο στο μάλιστα. Δεν μας κάνεις έτσι. Μην κάνει και χειρότερα, η καρδιά μου πάει να σπάσει. Λοιπόν, ώσπου να ετοιμαστώ, να τον δεχτείς εσύ και πες του να με περιμένει. Θα πω πώς θα το δεχτώ εγώ. Έτσι όπως είμαι δεν μπορώ. Βάλε τη ρόμπα που τη μαύρη στην δουλειά θα είναι. Πάει να γίνω κουκλή και αυτά. Αφού μην άργησα, νόμια δεν ξέρω τι να κάνω. Πώς θα φέρνω. Θα κάνω τη ρόμπα. Όλοι μαζί. Μη φοβάσαι, εμείς είμαστε εδώ. Δεν θα είμαστε φοβήσου. Κύριε Ραντέκη! Όχι, να σας εξηγήσω. Εγώ να σας το εξηγήσει γιατί είναι σοβαρό μου χωρίς να με εισαγάγουν, αλλά μου εξήγησε ο κύριος πρεσβευτής ότι όλα είναι εντάξει και πολύ ενδεχόμενο να σας αντικρίσω. Να σε εκφράσω τη διακαγεστήματά μου. Το θαυμασμό μου. Εσείς με αυτά τα μαύρα που φοράτε, την εγωική αλλιώτη και στο περίεργο. Δεν χρειάζεται να μιλούν τα μάτια σας. Όχι, θα τα ξεχάσετε, δηλαδή θέλω να πω. Αφήστε να σας χωρίς την αγγελική διάθεση και καλές. Λόγω και την πολύ. Σας παρακαλώ. Δώστε μου αυτή την αυτοδέσμη. Θα μου βγάλετε κανένα μάτι. Πού είχα μείνει? Όλοι, χθες το βράδυ στο μπαλκόνι σας, όταν σας είδα έτσι αφράτη με τα μικρουδί σας, τι οπτασία με χαλάνατε. Και να με τώρα γονατιστός μπροστά στα χέρια σας, να ζητώ τα πόδια σας. Η χείρα σας θέλω να πω. Μου να φύγετε, όχι. Όλοι, σας ζητώ ίσια. Εμένα. Είστε κατάπληκτοι, αν εγώ να δείτε. Δηλαδή θέλω να πω δεν χρειάζεται να μου απαντήσετε αμέσως. Αύριο μεθαύριο μου λέτε το ναι σας και γίνομαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στην Αρσόβια ή το όχι σας και γίνομαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος της Ευρώπης. Αντίθετα ήθελα να τα πω ευτυχισμένος αν, δυστυχισμένος εάν. Και τώρα φεύγω, σας αφήνω για ένα δεύτερο. Πρέπει να σας Το εξηγήσω γιατί. καθηγητό μου το έκανα παραπάνω, δεν αντέχω! Θέλω να πω, δεν αντέχω να σας βλέπω άλλο έτσι ποθητή. Λακταριστή. Να μην σας αρπάξω στην αγκαλιά μου. Να σας σφίξω πάνω στην καρδιά μου. Ρε μουλίτσα μου, ρε μουλίτσα μου, ρόπα μου. Λες να με ρωτεύεις. Γεια σου λαπούνια, Ανούλα μου τρέξε. Τρέξε Ανούλα μου, τρέξε. Παταλίνο έφυγε. Σαν μουρλός. Έλα πρόλαβα να του μιλήσω, πρόλαβα να του εξηγήσω. Άστα σου λέω, τρομερή δεν εξηγήσει. Σαν μουρλός, σαν τρελός έφυγε. Αφού, τι να σου κάνω, μου είπε ότι με πέρασε για σένα. Εμένα, και να φανταστείς Ανούλα μου, μου είπε ότι... Μου είπε ότι με ερωτεύτηκε. Μόλις με είδε με τα πικουτί μου, λέει. Έλα βρε Κατερίνα, τα είχα δει στο Και στο αποκορύφωμα με ζήτησε σε γάμο. Εσένα? Εμένα. Για μένα. Α, εμένα, την κυρία Ράντε. Φτάσου γιατί εδώ υπάρχει λάκκος με πολύ θάβα. Για να ζητάει σε γάμο εσένα.
Πάει να πει ότι τον έβαλαν, κατάλαβες, οι άλλοι και ζητάει την πρώτη τυχούσα που βρήκε μπροστά του. Και πρώτη, ποια είναι η πρώτη τυχούσα, εγώ? Εσύ. Γιατί μου το λες έτσι, καλά? Καλά, τη δεύτερη τυχούσα, εντάξει. Το παλιάστροπο, ήρθες εκεί, Το κακόμουστο. Όχι το κακόμουστο, Τι σου βρήκε? ξέρω τι μου βρήκε. Σαν μπουγάτσα είσαι. Ολόκληρη κουρελού στην κεφάλα σου, δεν την είναι. Αυτή εσύ μου πες να την βάλω για να γίνω λέει όμορφη. Α, ξέχασα. Σου φέρε και μια φαντάζη με ένα ραβασάκι. Ναι, το φυτό μου έλειψε τώρα. Για να δούμε τι έχει το θράσος να γράφει. Δεν περιέχει. Ραβασάκι, είναι ροντάλα. Βάση θυσία να μην χαθούν τα εκατομμύρια αυτής της ηλίθιας χείρας. Λάθος χαρτί βάλανε! Πρόγραμμα πολιορκίας. Πρώτον σερενάτα. Αν το δεις με μπιλιέτο, πρόταση γάμου, πρόσκληση σε γεύμα, υπογραφή ο Βασιλεύς. Ο Βασιλεύς, κατάλαβες? Ο Βασιλεύς! Γίνεσαι αναρχικός ή όχι? Αυτό παλιάστροπο! Το χαμένο κορμί. Το βρίζεις, αλλά τον αγαπάς. Παιδί μου, το βασιλιά βρίζω, αυτός τι φταίει ο Καψερούλης. Έγινε και καψέρες. Βέβαια, του βάλανε το μαχαίρι στο λαιμό και αυτός υπέκυψε. Το καθήκη. Και τώρα τι γίνεται ο μεγάλος έρωτας? Τώρα ή θα με αποτρελάνει, θα τον τρελάνω εγώ. Πρέπει να βρω ένα τέχνας με ένα κόλπο να το κάνω να με αγαπήσει για μένα, όχι για τα λεφτά μου. Στο κάτω-κάτω, βρε Κατερινάκη, αξίζω να αγαπηθώ και χωρίς λεφτά. Εσύ, τέτοιο κουκλί που είσαι. Πουκιά και συγχωρώ. Πες τα μου να μην στα πω, φουσκίτσα. Νομίζω ότι το βρήκα. Άκουσε να δεις τι θα κάνει. Θα το παρουσιαστώ άγνωστη, μεταμφιεσμένη, με άλλο όνομα, αγνώριστη. Δεν μου λες πού συχνάζει αυτός? Στο Μαξί. Στο καμπαρέ Μαξί. Ωραία, εκεί θα το παίξω στην έδρα. Θα στον κάνω να σέρνει τα καροτσάκια στα πόδια. Αγαπημένα ήθελα να αυτά δεν γίνονται. Όταν ο έρωτας σου παίρνει τα μυαλά, Κατερινάκη, όλα γίνονται. Θα στον κάνω να τρέχει ξοπίσω μου, κολοσούρνοντας. Τι πράγμα?
εδώ. Να ζήσω το περιβάλλον, πρέπει να σου πάω με 60, σου λέω. Δεν σε αναγνωρίζω, Μαρίλη, όμως μου είσαι πιστή. Σε σένα όπως και στο σύζυγό. Είναι τσουσούτοντο, αγάπες μου. Πάλι ο Ντανίλο με κάνετε και ίσως να με ξαναδείτε πια μόνο στην εκκλησία. Να ταιριαστείς να πεθάνεις. Μονομαχία, αυτοκτονία. Μπράβο, το βρήκες με αυτοκτονούν, με παντρεύουν. Μπράβο! Μπράβο! Vamos, θα πει φρίκα και φρίκα τα δικιά μας σαμπάνιες και κονσουμασιόν και τόσα άλλα. Εδώ μέσα δεν τρώγονται όλες οι φρίκες της Γαλλίας. Μουσίτσες! Μαζί σας αισθάνομαι αιώνια ερωτευμένος. Μας δίνετε αγάπη, αλλά δεν ζητάτε το αναθεματισμένο αντάλλαγμα του γάμου. Άκη σαμπάνια! Γκαρσόν, το νούμερό μας! Signore, prego, votiamo. Συγγνώμη, όσοι θέλεις. Grazie mille, tesoro mio. Δεν είσαι κακός. Το άνομα. Ιταλίδα. Sì, italiano artista. Artista, cancan? No, cancan, solamente opera, serioso artista. Opera, καλά το κατάλαβα εγώ, εσύ φαίνεσαι σοβαρή κοπέλα. Sì, ma porca la miseria, signore, la mia famiglia è molto povera, papà si è morto, la mia mamma, se sono dovuta bambini, ho pensato tutto quanto, che devo partire domani, non posso più. Di caso? Spettacolo di caso, la mia mamma. Niente mangiaria, molto poveria, capisci? Συγκινείς, θα ήθελα να σε βοηθήσω, αλλά πώς. Ma come, poverulli? Ξαδευτούλης, αλλά περίμενε κάτι θα βρω. Άκουσα το Μιλάνε, κάμασε, η signorina è bella. Ποια signorina, μια χείρα πατσούρο είναι. E παίρνεις εσύ κατσούρα? Έχει πολύ χρήμα. Denaro, ho capito. E se mi gira da canale saldo mortale, θα της κάνεις πίγη με θανάτου. Δεν πληρώνει, αλλά πού θα μου πάει, θα μου το πληρώσει ακριβά η μαντάμ χείρα. Come? Bastونare? Θα την ψήσω. Χαιρετare? Θα την λολάνε. Oh, Ciro, poveretta. Μην τη λυπάσαι, μια βλάκα είναι. Capito, una campagnola, una villanella. Ma non capisci, signore? Stasera? Πρόβλημά της, εγώ, signorina. Io, Marcella. Μαρτσέλα. Εγώ, Μαρτσέλα, εμένα πουλάω, όχι την καρδιά μου, αλλά γιατί στα λέω τώρα εσένα αυτά. Γιατί είσαι κοπάνι. Κοπάνι εγώ. Μεγάλο κοπάνι. Ο κοπάνι ιταλικά είναι πολύ έξυπνο. Τότε grazie. Δεν αφήνω όμως τη χείρα να ξεροψύνεται και να ασχοληθώ με τα φλέγοντα, το ξέρεις πως είσαι όμορφη. Όμορφη. Όλα τα κορίτσια εδώ εσύ λες όμορφη. Άκουσα και ζουζούκι, ντουδούκι, μουμούκι, ξουξούκι. Τα λέω, αλλά πρώτη φορά όμως τα λέω με τέτοιο πάθος, Πάτος. Αρέσει εσένα ο πάτος? Νο πάθος. Πάθος. Πάτος τι? Δεν το διαβάζεις στα μάτια μου. Δεν μπορώ. Γιατί? Γιατί εγώ μόνο ιταλικά διαβάζω. Και κοίτα με καλά και να το διαβάσεις και ιταλικά, τι βλέπεις. Βλέπω ma δεν πιστεύω. Εσύ Don Juan pericoloso. Όχι και περικολόζος. Και scherzoso anche vizioso. Μα δεν λέω διασκεδάζω με τη μια και με την άλλη, αλλά είναι γιατί δεν βρήκα ακόμα τη μια. Τη μοναδική. Μήπως είσαι εσύ εκεί που τόσα χρόνια τώρα. Ma che parola, che
che parole, megale. E mi spatrita, qui italiane, ci parole, le monachame Masinichesio. A me capi barbati, fortissime, se dalle scorpasse il tempo, signore. E questo nero da in ideologos. E poi me... Cardiopatia. Υποφέρετε από την καρδιά σας. Sì, έχω καρδιά. Και αυτή η καρδιά χτυπάει. Για μένα μόνο. Περίμενο. Μου περιμένει μια αγάπη βαρβάτη, come traviata. Α, περιμένει το μεγάλο αμόρε για να χτυπήσει, Sì, τώρα είναι αχτύπητη. Κι άμα το βρει θα μιλήσει. Θα βροντίξει, come una campana. Τον κοντούμ. Κατάλαβα, θα πει πως είσαι δύσκολη, Δύσκολη στους εύκολους, μα εύκολη στους δύσκολους. Μα εγώ είμαι από τους δύσκολους, γλυκιά μου. Αλλά έγκρομα non troppo. Piano, Ναι, αλλά δεν πιάνω. Άμα πιάνω, δεν. Merveilleuse! Vous êtes trop charmant, madame. Το ξέρω, αλλά νομίζω ξεχάσατε να βάλετε το σουτιέν να αγγίζετε. Oh, mon amour. Και του μιλάς έτσι. Η γυναίκα σε πρέπει. Μαντά. Όχι μαντά. Εγώ, είμαι κούλας, όχι μαντά. Κύριος Βράδας. È una italiana, è una bella italiana. Sono molto lieto di conoscerla, parlo anche io l'italiano. Essere se patriotti. Per cortesia, comandante. Diavolo. Μου είναι αδιάφορο. Βασιλιό σας. Δεν με ενδιαφέρει, κύριε. Έχω σκηνική Ιταλιάνα. Σας παρακαλώ να σου ξεφύγει ένας χρόνος. Χρόνος, τι λέτε. Θα πέσει. Δεν πάει να πέσει. Μα τι λέτε, είσαι τρελό. Είμαι Άγγλος διπλωμάτης και παίρνω καλώς ήρθατε. Εκ των μυστήριων σας. Από εσάς. Αυτό είναι μυστικό, δεν σας ενδιαφέρει. Πραγματικά σας ενδιαφέρει η πρόταση. Προτείνομαι σε εσάς το θέμα. Σε μένα. Βασιλιάς εγώ. Σας παρακαλώ, κύριε, να δουλεύετε, αφήστε με στην ησυχία μου. Μαρτσέλα, έλα σε παρακαλώ γιατί είμαι ανάστατος. Ανάστατος, περιμένω. Α, και πέρα εσένα και πέρα αυτό το χρωμοάνδρο. Χρωμοάνδρο έβρισε σένα. Όχι, και έβρισε αυτό το έλειπε. Θα το καστούκιζα και θα το καλούσε σε μονομαχία. Μονομαχία, και ποια μονομαχία. Πιστόλι, αυτός πιστόλι, εγώ και ποιον πάρει ο χάρος. Και πάμε και κάτω. Αν πάθεις τίποτα, αν σε χτυπήσει αυτός, πίστεψέ με, εγώ πολύ θα πονέσω, πολύ. Μαρτσέλα, πώς το είπες αυτό, με τη συγκίνηση το είπες. Γεμίσανε τα μάτια σου αγωνία, ξέρει. Τι σου είναι αυτό, Μαρτσέλα, τι αγαπητό. Μη μιλάς, μη μου λες πώς ερωμένο κρασί με κερνάς. Κι αν το πιω τουλάχι δεν μ' αφήσει πριν. Μη μιλάς, σε πάει της αλήθειας τον αγαπητό μου φίλο κύριο Τέκλας. Πώς είστε? Έχω καιρό να σας... Βλέπω και συντροφιά. Δεν θα με συστήσετε? Γίνονται κύριε Πρεσβευτά. Υπάρχει λόγος, καταλαβαίνετε. Ελάτε, τι λόγος, εγώ ξέρω και κρατάω τα μυστικά. Εμένα μου λες. Α, κατάλαβα. Βάζω στοίχημα πως η κυρία είναι γνωστή μου. Το κέρδισες. Δεύτερο στοίχημα είναι παντρεμένη. Τώρα έπιασες δίδυμο. Ξέρεις γιατί γελάω? Για αυτόν τον βλάκα τον άντρα της τη ζω. Πρέπει να φύγω κύριε Πρεσβευτά. Και να πάει με την ευχή μου και δώσ' της να καταλάβει. Δεν μου λέτε εσείς έτσι κάνετε στη δικιά σας τη στήλη και καταλαβαίνει. Έτσι, και δεν υπάρχει φόβος, δεν είναι επικίνδυνο. Α, λέτε επειδή έχουμε μεγάλη διαφορά ηλικία με την ηλικία μου, τι να της κάνω. Αν είναι να πεθάνει από αυτό, ας πεθάνει. Σε θέλω, και εγώ σε βρήκα, ας τα έλα καινούρια, καινούριο τηλεσύγραφο του βασιλιά.
Ποια είναι? Κορίτσι του Μαξίμου. Κάθεσαι και κάνεις τον καιρό σου με μια παρτσακλή. Io Pazzocchi, signore. Parlo italiano? No. No? Allora vaffanculo. Δεν μπορώ τώρα, αργότερα. Κάτι με θέλει. Signore? Τι με θέλει αυτό. Δείτε τον, είσαι να ξεκινάς. Άντε παιδάκι μου, θα δημιουργήσω κανένα επεισόδιο. Εσύ επεισόδιο εγκεφαλικό. Βλέπεις τι κάνεις, με μπλέκεις με τον υπόχρεο. Σε παρακαλώ, πώς και πώς μιλάς. Γιατί ποιον θα τραπώ, αυτή την καφέ σαντανού. Δεν σου επιτρέπω, είναι τίμιο κορίτσι. Α, ναι, βέβαια, και έτσι πουλάς έρωτα και αυτήν είσαι εκατομμύρια. Δεν νομίζω εσύ είναι εξελογιαστής επαγγελματίας εκατομμύρια. Ξοδεύεσαι, Τίτσο. Ποιος Τίτσο? Εσύ Τίτσο Πουρίτσο. Θα σου έρθει κολπέτη. Μαρτσέλα. Α, Μαρτσέλα, είναι και Ιταλιάνα. Ωραίο κουμάσι θα είσαι κι εσύ. Εγώ κουμάσι, εσύ πριν μου ρουφιάνω την Νάπολη. Εδώ δεν έπεσε έξοδο. Απολετής δεν σπίσεις Μαρτσέλα. Εγώ Μαρτσέλα, εσύ Μασέλα. Κόφωρη είναι αυτή. Πού τη βρήκες? Τρέβεσαι. Πού πας και έτσι. Λοιπόν, τελευταία διαταγή του βασιλιά. Αύριο δίνω τσάι στην πρεσβεία. Θα είσαι εκεί. Εσύ και η κύρα. Και ή τελειώνουν όλα κατευθείαν ή πάμε όλοι στο διάλογο. Θα είσαι? Θα είμαι. Θα τελειώσεις? Θα τελειώσω. Εντάξει, τρέχω να τηλεγραφήσω του βασιλιά να σημειώσω το λύση την πατρίδα. Ζήτω είπατε. Άμα τους λέω δεν είναι ποτέ εδώ. Μαρτσέλα, σε παρακαλώ, πρέπει να σου μιλήσω, να σου εξηγήσω. Πάσα κάτω την κοπέλα. Μαρτσέλα, σε παρακαλώ, πρέπει να πω. Σε παρακαλώ, σε εγκαιτεύω. Θα μ' ακούσεις το και με το βάλει! Άφησε κάτω τη σινιόρινα. Τραβήξου ράους. Γερμανέ, μαζέψου. Λοκαγέμι ζητά σκάνδαλο. Το προκαλείς εσύ. Είμαι ο πρέσβης του Κάιζερ. Μου είναι διάφορο. Αυτό είναι ύβρις. Προσβολή κατά του αυτοκράτορ. Πρέπει να δώσει ικανοποίηση. Όχι με λόγια με όπλα. Πιστόλι ίσπαθη. Περιμένω τους μαρτύρες σου. Deutschland, du Μεγάλες. Heil Kaiser! Minuto, come significa Danilo? Αν πάθεις τίποτα. Αν σε χτυπήσει αυτός, αν σε σκοτώσει, εγώ θα πεθάνω. Μαρτσέλα, τι έπαθες? Ξέρω, δεν ήθελα να σου το πω. Μου ξέφυγε. Σκατά. Δεν ήθελα να το μάθεις, Δανίλο, αλλά τώρα ξέρεις. Σ' αγαπώ, δεν μπορώ, μια κρυφτώ. Παρατήρη καρδιά μου ανοιχτό. Στη δική μου καρδιά μια γλυκιά μαχαιριά. Σ' αγαπώ, υπήρξα στεριά. Μαρτσέλα, σ' αγαπώ, σε λατρεύω μέχρι γάμου, όχι αμέσως. Παντρεύεις την χείρα. Όχι, την πατρίδα. Δηλαδή, δεν θα μπορέσει να γάμω, σε θέλω τη γη μου απόψε τώρα. Μπορώ στα σέρνω πόσο. Αν θέλεις πραγματικά να κοινωνικήσεις, έλα να πάρεις αύριο στις 6 από το καφέ του περίπου. 6 ακριβώς. Στις 6 έχω τσάι. Με τη χείρα. Όχι, με την πρεσβεία. Θα πας όμως για τη χείρα. Μετά θα έρθω σε εσένα. Ω, μετά από τα stazione, θα πάρω τρένο και arrivederci Roma. Μαρτσέλα. Διάλεξε. Ή εμένα ή τη χείρα. Τι να κάνω? Εγώ ξέρω τι να κάνω. Stazione, ciao. Μαρτσέλα, να σου πω. Γιατί δεν γίνεσαι δική μου απόψε και αύριο βλέπουμε. Stasera non posso. Αν θέλεις πραγματικά να γίνω δική σου, έλα αύριο στις 6 να με πάρεις από το καφέ του Παρί. 6 ακριβώς, θα πεις. Θα έρθω. Μου το υπόσχεσαι. Σε υπόσχομαι. Λόγω τιμής. Λόγω τιμής. Σε πιστεύω. Σ' αγαπώ. Anche io. E τελειώνει η ζωή μου πουθενά, ένας μύθος του ολοϊκά. Η αγάπη αυτή που αθηνά. Είναι καρδινά. Δεν τελειώνει η ζωή μου πουθενά. Κάπου βγαίνει ο ήλιος ξανά. Κι αν πονάς αρέσει να ξεχάσεις μπορείς και να ψήσεις ξανά. Σαν σαμπάνι. Παίξε επιτέλους το τραβήξω λίγο.
Μα τι με κρατάς έτσι. Να μην μου φύγει. Λοιπόν, τώρα που θα έρθει η χείρα, όπως είπαμε, να τελειώνουμε. Να αναγγείλει στους αραβώνες σου να κλείσει η δουλειά. Και να ρίξει εμένα στα ισόβια του γάμου. Τι υπερβολικός μου είσαι. Όχι,
Γίνεται ο γάμος, παίρνουμε τα εκατομμύρια πληρώνεις, τα αντιγύβλητον με το πραξικόπημα και μετά εσύ παίρνεις διαζύγιο και παντρεύεσαι από τη Μαρσέλα που λες πως αγαπάς. Μα τα διαζύγια είναι δύσκολα. Ευκολότατα, ο Μητροπολίτης είναι δικός μας. Και η Ράντεκ δεν τη σκέφτεσαι. Χείρα τη βρήκε ζωντοχείρα, θα την αφήσει. Είσαι κοινικότατος. Θα πάρεις και το ανώτατο παράσημο του έθνους, ανώτερο και από τούτο εδώ. Αυτό το πήρες για το γάμο σου. Για το γάμο μου πήρα 2 μούλτσες. Το παράσημο να το αυτό είναι, θα το πάρω προκαταβολικά για το γάμο το δικό σου. Το αγόρασα εγώ τώρα, όχι θα το πάρω, το αγόρασα εγώ τώρα. Όταν τον τελειώσω το γάμο. Αν τον τελειώσεις, γιατί αγαπητέ δεν μπορεί να πάρεις εσύ από το χρυσό λιλί. Πιο χρυσό, πιο χρυσό. Πιο χρυσάκι το αφαίρεσε όλο ο Υπουργός των Οικονομικών για λόγους λιτότητας. Πανάθεμά τον εκεί μου τον θύμισες αυτό. Τέλος πάντων να σ' αφήσουμε στα γάμο και ας έρθω μέσα σε ένα. Ή γίνεται ο γάμος σήμερα ή πάμε για χρεοκοπία, κατάλαβες? Όχι. Πρέπει να καταλάβεις γιατί αλλιώς σε περιμένεις στα Ανατολική. Καλά, αφού ο βασιλιάς έχει δώσει ανάγκη για τα λεφτά της χείρας και δεν την παντρεύεται ο ίδιος, θα τελειώνουμε. Βασιλιάς Εσόγαυρος, πού ακούστηκε, δεν γίνεται. Διάλογο. Το μοιραίο έφτασε για σένα. Η ευτυχή στιγμή. Εντάξει, η χείρα που είναι, είπαμε το τσάι στις 6. Αν δεν έρθει, εγώ φεύγω και να το πιει μόνη της και κρύο. Έρθε χείρα. Έρθε. Ήρθε. Πρέπει να το υποδεχτούμε. Τι μούτρα είναι αυτά. Άσε κυρία Άννα Ράντεκ. Κυρία Ράντεκ, τα σέβη. Κυρία Ράντεκ, τα σέβη. Κυρία Ράντεκ, θα έλεγα, λέτε και εσείς φυσικά κάπου να καθίσουμε. Α, ναι, θα ήταν προτιμότερο για σας να είστε καθιστός. Καθιστός, Θα ελάτε. έλεγα μάλλον σε αυτό το. Ξένα, πού έρθεις εσύ εδώ, έχεις πρόσκληση. Δεν χρειάζεται. Είναι μάθημα να περάσω προς πρόσκληση, αγόρασα την ευκαιρία. Η κυρία Ράντεκ, σας οφείλω. Ένα τσάι. Όλα Αγία Καθήλα, με συγχωρείτε, ξέχασα να σας συστήσω. Από εδώ η κυρία Άννα Ράντεκ. Ποια Ράντεκ, είναι η Ματζέλα. Όλο χαγιά και εμένα μου διέφυγε τελείως να σας συστήσω. Από εδώ η ιδιαίτερα μου κυρία, Κατερίνα Αχταρνάτοβιτς. Αχταρνάτοβιτς. Χείρα και αυτή δεν πέσατε πάρα πολύ έξω και τώρα σφαίρουν το τσάι. Με πολλά βουτήματα. Δηλαδή μου παίξατε παιχνίδι. Που πέτυχε που μου φανερώσατε ποιος είστε. Δεν καταλαβαίνω. Εγώ καταλαβαίνω, θέλαμε και τη ματσελίτσα και τη χείρα με τα πολλά βουτήματα. Δηλαδή έχω εκτεθεί. Ανεπανόρθωτα, ζητήσατε σε γάμο την Κατερίνα, ωραία θα την πάρετε. Α, δεν το θέλω. Μας έχει εκθέσει η Κατερίνα, μην θα την πάρετε, Ροφαγέ. Εσείς πάντα κρατάτε τον λόγο σας, έτσι δεν μου είπατε και χθες το Μαξίμου. Βέβαια δεν είναι και η πίτα που εσείς θέλετε, τώρα από καρδιά σκίζει. Θα έλεγα μάλιστα να μην γίνουμε τους αραβώνες απόψε. Δεν τον θέλω το ξεβράκωτο. Μα τι αραβώνες, τι λέτε τώρα, αποκλείεται να πάρω από αυτή την κυρία. Γιατί η λίγη σου πέφτει, μπόλικια μπόλικια, πληθωρικιά θα έλεγα. Ώστε να μου στήσετε παγίδα. Εσείς μου τη στήσατε, Ροφαγέ, και αφού την έστησε, λέω, άστο να πέσει μέσα. Και έτσι έμαθα για το άτομό σας, φυσικά όχι αυτό που ευχόμουν, αλλά έμαθα ποιος είστε. Πρικοθύρας και άκαρδος. Ακουδό. Όχι ακουδό. Μιλάτε στην κυρία Άννα Ράντεκ. Σωστά, δεν αμφιβάλλω, είστε πράγματι η κυρία Ράντεκ, είναι όπλουτη. Το δείχνει άλλωστε η ξυπασιά που σας δίνει τα εκατομμύρια. Τα εκατομμύρια μου μπορείτε να τα ξεχάσετε τώρα που τα χάσετε. Ακούστε κυρία μου, δεν είσαι σε θέση να με γελιοποιήσετε. Περισσότερο δεν παίρνει. Ούτε με ταπεινώσετε. Δεν πάει πιο πολύ. Δεν νομίζω ότι παρατράβηξε. Ακριβώς παρατράβηξε το ανόητο παιχνίδι σας. Μπορείτε να πηγαίνετε, Ροχαγέ. Αν είστε ακόμα σε θέση να περπατήσετε. Και τώρα, Τώρα το τσάι μας. παίρνει τη σκυλιότητα. Τον εκτίμησες όμως. Του έρχεται. Μα δεν τον εξεπάτησες. Και πώς ακόμα. Αυτό που μου είπατε θα το πληρώσει ακριβά. Πρώτα θα τον τιμωρήσω και μετά. Μετά θα δούμε. Ευχαριστώ για το τσάι. Δεν μας είπατε, κυρία Ράντεκ. Σας άρεσε το Παρίσι. Το Παρίσι τρέλα. Ο Σικουάνας. Πώς σας φάνηκε ο Σικουάνας, κυρία Ράντεκ? Βρωμιάρης. Άκουγα κι εγώ Σικουάνας, ποτάμι το νερό, τον δεν βαριέστε. Ένα Σικουάνας γεμάτο σκουπίδια. Ενώ τα καταστήματά μας. Αυτά τρέλα. Αλήθεια, επισκεφτήκατε την Notre Dame. Τι είναι αυτή η μοδίστρα? Εκκλησία για την περίφημη Σεντορέτ.
Και αυτή η εκκλησία? Όχι μολύστρα. Πάλι την πάτησα. Αν δεν γνωρίζετε την Notre Dame, πρόκειται για τη Παναγία των Παρισιών. Είναι η μεγαλύτερη μητρόπολη της Ευρώπης. Κατερίνα, κλείσε με ένα ραντεβού με την Παναγία των Παρισιών. Για Σιλίκου. Για το μακαρίτι. Θα του κάνω ένα μνημοσυνάκι. Δεν ξέρω. Τι να κάνουμε, Κατερίνα, κανόνισε να περάσουμε για την κυρία Σεντορέτ να παραγγείλει ένα φουστανάκι όμοιο με την Παρισία των Παναγίων. Από τη Σεντορέτ να αγοράσετε το νηφικό σας. Είναι, ξέρετε, πανάκριβη. Νηφικό δεν βλέπω. Μα νομίζω αποφασίσετε να παντρευτείτε. Κι αν το αποφάσισα εγώ, γαμπρός που είναι. Μα υπαρκτός. Μην κουράζεστε, παιδιά, δεν μου κάνετε, μην κουράζεστε. Ορίστε, διαβάζετε, τι λέει το τηλεγράφημα, παρακαλώ. Είναι κρυπτογραφημένο. Το ξέρω, τον κώδικα φέρτε. Εσύ διάβαζε, εσύ δεν θα βρω. Μάλιστα. Η πρώτη λέξη είναι αγάπη μου. Αγάπη μου, τι να σημαίνει άλλο. Σημαίνει ηλίθιε. Σε μένα απευθύνει. Θα σε στείλω σε διακοπές. Μακάρι να ανασάνατε λίγο. Σημαίνει κάτεργα. Συλλογή σου τη λατρεία μου. Λατρεία μου, άστο το ξέρουν το λατρεία μου, ότι είναι στα μπουρίνια του παρακάτω. Κι αν το μουλάρι μου δεν περπατά καλά, Το μουλάρεις εσύ έτσι σε λέει συνέχεια. θα σταλεί στο πεταλωτήριο. Έλα, πεταλωτήριο, κουνήσου λιγάκι. Με δεν βρίσκω σελίδα 14. Δεν πειράζει, διάβασε 2 φορές την 7. Μεταλωτήριο. Θα είναι η αποστράτευση. Στρατοδικείο και εξορία. Ντανίλο μου, αντιλαμβάνεσαι τώρα τη συμφορά. Για μένα δεν με νοιάζει, για εσάς όμως. Τέλος πάντων, θα καταπιώ τις προσβολές που μου έκανε η χείρα σας και θα ξαναδοκιμάσω. Να βάλεις όλη σου την τέχνη, παιδί. Ποια τέχνη που φοβάμαι πως εδώ βρήκα το δάσκαλό μου. Δάσκαλο. Σκεφτήκατε τον πύργο του Άιφελ? Άιφελ? Ποιος είναι ο κύριος Άιφελ? Μας έχετε συστήσει, Κατερίνα. Ξέρετε, στον πύργο του Άιφελ οι επισκέψεις δεν επιτρέπονται καθημερινά. Τι μου λέτε, για να μην μπλέξετε με εύχες. Κανόνισε να αγοράσουμε τον πύργο του κυρίου Άιφελ. Αλεξιωτέτα, είδατε. Εσείς ιδεών, ψυχολογικής, καλά που μου το πουλήσατε. Κατερίνα, νίκιασέ με ένα ζωγράφο που μου κάνει την ηχογραφία. Ποιος είναι ο πιο καλλιτεχνικός? Σας συνιστώ τον Τουλούς-Λοτρέκ. Έχει ζωγραφίσει τις πιο διάσημες πλήστρες και κοκότες. Έκτακτα, αυτός φαίνεται να πασάλιψε και εσάς. Please, μου να σας εξηγήσω. Κυρία Ράτεκ, ήθελα να σας ζητήσω συγγνώμη για προχθές. Εγώ το έχω κιόλας ξεχάσει. Με τον άντρα μου, ξέρετε. Δεν τον πολύ αντέχεις, το βλέπω. Αναγκάστηκα να τον παντρευτώ για να γλιτώσω τον πατέρα μου από τα χρέη του. Και σε νιώθω και σε δικαιολογώ για τον Τον νέο. αγαπάω. Πρόσεξε μονάχα να σε τσακώσει ο Με άντρας. συμπαθήσατε, βλέπω. Μα είμαστε ομοιοπαθείς. Βλέπετε που έκανα το χρέος μου προς τον πατέρα μου και πήρα τον πρέσβη. Μετά κάνετε το χρέος σας προς την καρδιά σας και πήρατε και νέα. Και έτσι γνώρισα την ευτυχία που την εύχομαι και σε εσάς πολύ γρήγορα. Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι πάρα πολύ δυνατή στην αριθμητική. Συνεραστής, πλην σύζυγος, μείον φρέκ. Πολύ σκόπος. Εγώ προτιμάω ο σύζυγός μου να είναι κεραστής μου. Έτσι γλιτώνεις και την υπερπόθεση. Είναι ο δικός μου σύζυγος, δεν μου κάνει καθόλου κόπο. Ναι, αυτό φαίνεται από μακριά. Έχω μόνο μία απορία, γιατί το κρατάω. Μια κοινωνική θέση. Εγώ που έχω και χωριάτικο απλοϊκό μυαλό, αυτό δεν το καταλαβαίνω. Ψέμα στο σύζυγο, ψέμα στο κόμενο. Δεν υπάρχει πόδος να μπερδέψει τα ονόματα στο κρεβάτι. Πω, εγώ τη λέω πάντα μόνο γλυκέ. Α, εγώ στο κρεβάτι κλειαρά. Πρασινήθλισετε ζήτημα πύρας. Άπαπα, τα βαριέμαι τα πολλά κρεβάτια. Ένα και ένα καίει. Και τα δικά σου σχέδια για την ανατροπή του θρόνου. Ολοκληρώθηκαν. Έχουμε περιορίσει τα 4 πόδια του χρόνου και χρειάζεται μόνο μια κλωτσιά για να πέσουμε. Και πότε θα τη δώσετε? Εμείς ποτέ. Ποτέ εμείς οι ίδιοι βάζουμε άλλους, αγαπητέ μου. Τους στρατηγούς για να αρνηθούν. Έβαλε τον άλλη. Πάντοτε βρίσκονται και όπου τύχει. Και ρουλ Βρυτάνια. Κυρία Ράντεκ. Κυρία Ράντεκ, έκανα λάθος. Δεν κάνετε λάθος, είμαι η κυρία Ράντεκ. Έκανα λάθος πριν. Και μοιραίο φοβάμαι. Παρασύρθηκα. Αυτό αληθεύει. Δεν ήξερα πόσο ωραία είστε. Και αυτό αληθεύει. Αλλά και πόσο σκληρή. Και αυτό αληθεύει. Θα θέλετε να με βοηθήσετε να διορθωθώ, να σώσω τον εαυτό μου. Λοχαγέ, δεν είμαι ίδρυμα αποκαταστάσεως αναπήρων αισθημάτων. Είμαι γυναίκα, αυτό είναι που ξεχνάτε. Μην πατάτε κάποιον που έχει δέσει. Χαμηλά. Στα πόδια σας. Μα τι θέλετε τέλος πάντων από μένα. Τίποτα, καταρχήν να σας εκφράσω τον θαυμασμό. Και ύστερα να μου κάνετε πρόταση γάμου. Όχι αμέσως, δηλαδή θέλω να πω δεν είμαι τόσο βιαστικό. Τι πώς θα προτιμούσατε αυτή την πρόταση να σας την κάνω εγώ. Η Μαρτσέλα μου είχε δώσει μια ελπίδα. Που την πετάξατε και τρέξατε για την πρίκα. Σας παρακαλώ, μην μου θυμίσετε. Γιατί θέλετε θέλω εγώ να θυμάμαι. Αφού το βλέπω στα μάτια σας, με καταλαβαίνετε. Και αν καταλαβαίνω εγώ φαίνεται σας πιέζω. Άνωθεν. Άνωθεν. Και κάτω θα βρίσκομαι εγώ και τα λεφτά. Όχι, μόνο εσύ, αναπίστεψέ με, σ' αγαπώ. Δες πως λησμονείς η καρδιά
Δεν αγαπούσα. Έπαιξα άθελά μου άσχημο παιχνίδι στη γραμματέα σας και το πληρώνω ακριβά, όμως να ξέρετε, αν ήσασταν εσείς. Τα λόγια που της είπα θα ήταν με ειλικρίνεια, μου θα έβγαινε την καρδιά μου. Αυτό το τσεπάκι, η καρδιά είναι παραπλεύρος της διαπλέκτη. Βγάζετε το πάθος από το τσεπάκι κάθε στιγμή, κάθε λεπτό, με μια ευκολία. Κυρία μου. Αρκετά λεπτά, τελειώσαμε. Η καρδιά μου δεν διατίθεται για πουλί. Μα χτες το μαξί μου την προσφέρατε δωρεάν. Και εσείς τη βάλατε στη πίσω τσέπη. Σας είπα μετανοώ, πίστεψέ με, Μαρτσέλα. Αν ήθελα να πω. Αφού μ' αγαπάς. Αφού χτες ο έρωτας σε χτύπησε σαν κεραμνός. Σήμερα βάλαμε λέξη κέρακλο. Πηγαίνετε λοχαγέ, φύγετε. Δεν σας θέλω, δεν μου κάνετε, φύγετε. Ο διάολος να σας πάρει όλες. Κοίτα που το κατάλαβε ότι τον αγαπάω το κέρατο. Τι έγινε, πάλι καθαρίσατε. Αχ, μην του δίνει σημασία, δεν τα αξίζει. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, κυρία, τώρα δεν μιλήσατε με τον λοχαγό Ντανίλοβιτς. Ακριβώς. Πού πήγε, παρακαλώ? Εκεί που τον έστειλα. Εκεί που τον ξαποστήλαμε. Τι έγινε αυτός, πού είναι? Θα πήγε στο περίπτερο. Πάμε να δούμε. Αχού, άλλο πατατράκτη. Στο περίπτωο είναι η Βαλερή, η γυναίκα του πρεσβευτή μας, με τον ερευνή της. Τους είδα καθώς ερχόμουν που μπαίναν από την πίσω πόρτα. Καημένη και τη συμπάθησα. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Είδος από μέσα θα τράβηξε το σύρνη. Έλα, Ντανίλο, έξω. Τι κάνει εκεί μέσα μόνος του μόνο. Θα έχεις τρυπώσει σε μια. Κοιτάξτε. Να, μανανανάνα. Τι λέει, τι λέει? Λέει, είναι με μια γυναίκα, πράγματι. Ποια είναι, εσύ οφείλεις να ξέρεις. Πώς ξέρω, είναι με τη γυναίκα. Την κόμισα που αμάρει θα πει. Την κόμισα, λες? Ναι, μάλλον, βλέπω την πλάτη της. Λέω κι εγώ, πού το ξέρω αυτό της. Κύριε Πρέσβευτα, το ανοιχτείτε δεν κάνει. Όχι, κοίταξε, μ' αρέσουν εμένα αυτά. Θα βρεθείτε προεκπλήξεως σας λέω, δεν κάνει. Ντανίλο, έβγα έξω, Ντανίλο. Να παραφέρω ένα φανάρι. Πήγατε να πεις. Το χάσα, δεν βλέπω τίποτα. Κάτι στρίμωξε φαίνεται στον καναπέ, το θέλει και καναπεδάτο. Παρακαλώ, σοβαρευτείτε. Έσχος! Έσχος! Πίστεψα πως δεν θα παρουσιαστεί πρόβλημα, καταλαβαίνετε. Πρόβλημα. Ελπίζω να περάσατε καλά. Κυρία μου, εσείς! Εγώ έξω πότε. Και κρατήστε τα επιφωνήματά σας για αυτό που θα σας αναγγείλω. Να και εσείς, λοχαγέ, πάνω στην ώρα. Για να ακούσετε εσείς πρώτος από όλους αυτό που έχω να πω. Κυρίες και κύριοι, έχω την ευτυχία να σας αναγγείλω ότι αραβωνιάζομαι. Αραβωνιάζομαι τον Μαρκίσιο Φρανσουά de Classé. Μας την έφαγε ο Γάλλος, ηλίθιε. Κυρία μου, τα θερμότατα συγχαρητήρια. Και τα δικά μου τα συλληπιτήρια. Λοιπόν, έχω την ευχαρίστηση να σας προσκαλέσω αύριο όλους στο σπίτι μου για να γιορτάσουμε εθνικά, μαρσοβιώτικα, αυτό το μεγάλο γεγονός για μένα. Σας προσκαλώ και εσάς, Λοχαγέ Ντανίλοβιτς. Εσάς πρώτον απ' όλους. Θα έρθείτε, δεν είναι έτσι? Και τώρα μουσική. Χορός. Σας το προσφέρω. Πάρτε τις αγκαλιά. Εμπρόστο. Πάρτε τις αγκαλιές.
Σκόποβιτς μας φέρει την απάντηση του βασιλέως. Ο βασιλεύς της απάντησης του τηλεγραφήματος μας, με το οποίο το αγκύρευμα ότι παντρεύεται η χείρα με το Φρανσουά ντε Κλασέ. Μπορείτε λίγο πιο... Μας προσφέρει αυτό το συμβολικό κουτί και με ώρες της ευχάς του λέει. Ένα κουτί, τι να περιέχει άραγε, μπομπόνια. Ένα πιστόλι. Ένα μαύρο σταθερό πιστόλι. Τι άλλο, να αυτοκτονήσω. Δεν είμαστε καλά. Ελάθηκε ο μεγαλειότατος. Κοιμάστε σε στήσουνε στον τοίχο. Πάμε πίσω από τον τοίχο. Σταθείτε φάρσα. Το περίστραμα δεν έχει πέρες. Να, κοιτάξτε. Μα βέβαια, κύριε. Ο αστιότατος μεγαλειεύεται. Κάθε άλλο. Κοιτάξτε το λακέ. Από το μεγαλειότατο με την αγάπη. Όχι, γιατί φοβάστε, κύριε. Σφαίρες! Τρεις σφαίρες. Από μια για τον καθένα μας. Τέσσερις σφαίρες. Ότι δηλαδή ότι κι εγώ... Εδώ κύριε βρισκόμαστε... Τελευταίες μας στιγμές. Δανίλο μου σε εξοχή, δεν μιλάει, δεν λέει τίποτα. Πρόδοση στην πατρίδα. Όποιος αποτυγχάνει σε μια εθνική αποστολή εξηλαιώνεται με θάνατο. Βεβαίως, παιδί μου, αυτό έτσι βεβαίως, αυτό είναι το καθήκον κάθε στρατιώτη. Τι μου το δίνεις αυτό. Να αρχίσεις πρώτος. Δεν είσαι ο πρεσβευτής μας. Εγώ να αυτοκτονήσω που δεν είμαστε καλά. Δεν λέω βέβαια για την πατρίδα εν ανάγκη και να σκοτωθώ, αλλά όχι και να πεθάνω. Δεν γίνεται. Δεν ξέρω σκόπο βολή. Πώς θα με πετύχω. Δεν χρειάζεται. Θα πούμε το στον κρόταφο και παμ. Τι ωραία που τα κανονίζετε, κύριε. Πετάχωσας εμείς. Όχι σήμερα, εσείς αύριο εγώ. Και θα γίνει του βασιλέως. Όχι, δεν θέλω ηρωισμούς, όχι. Σταθείτε, εδώ υπάρχει μια κάρτα από τον βασιλέα. Αιωνία μας η μνήμη. Όχι, λέει, τελευταία προειδοποίηση. Αναμείνατε οδηγίες. Έλα βρε παιδιά που φοβηθήκατε. Αστιεύεται ο γελιότατος. Δεν τρέπεσαι, έτοιμος να λιποθυμήσεις ήσουν.
εθνικούς μερικούς. Αλλά έπαιξαν μαζί μου, έπαιξα και εγώ μαζί τους και όσοι είχαν βάλει στόχο τα εκατομμύρια μου, λυπάμαι αν είχαν συμμετρήσει λάθος. Την καρδιά μου θα έπρεπε να βάλουν στόχο και τότε θα χτυπούσαν διάνοια. Και τώρα σας παρουσιάζω τον μυστήριο μου. Το Μερκίσιο Φρανσουά Εμίλ Ζισκάρ Μαρίο de Duplessis. Σαμπάνια. Κύριοι, δεν μου μένει άλλη λύση, πάω να αυτοκτονήσω. Έλα να με συγκρατήσεις. Μάντεμ, προφίλω στην ευτυχία σας. Σας απογοήτευσα εξοχότατε. Η Αγγλία δεν απογοητεύεται ποτέ, αγαπητοί μου. Μα παντρεύομαι. Για την ώρα αραβωνιάζεστε. Και από τις αραβώνες έως τους γάμους, πολλά μπορούν να συμβούν. Κόψε, Κατερίνα. Άνα, παρατράβηξε τα αστείο. Κόψε. Μαντάμ, τις πιο θερμές ευχές. Μα και εσάς σας απογοήτευσα εξοχότατε. Ναι, αλλά με παρηγορεί το γεγονός ότι τρίψα τελικά την καρμούτρια της Αγγλίας. Τι γελιότητες είναι αυτές. Δεν είναι γελιότητες, είναι Θέλεις πραγματικότητες. να πεις ότι αυτός ο γάμος. Αποφασισμένο. Και εγώ. Θα γυρίσεις στον αντρούλα. Μας καράζει πολλά, αλλά δεν τελειώσαμε ακόμα. Λογαγέ, δεν θα πιείτε στην υγειά μου. Γιατί όχι. Έχω πιει στην υγεία όλων των κοριτσιών του, Μαξίμ. Ναι, είναι γνωστό ότι έχετε πιει σαμπάνια από όλα τα κοβάκια του Παρισιού. Ένα κοβάκι παραπάνω δεν θα πειράζει. Καθόλου, αφού τουλάχιστον αυτό ήταν και καθαρό. Ας πιούμε λοιπόν να ευχηθώ από την καρδιά μου. Αποκτήσατε και καρδούλα, μπράβο. Εύχομαι να αγαπάτε πάντα αυτόν που αγαπάτε πραγματικά. Ποιον? Το λογαριασμό σας στην τράπεζα. Και εγώ εύχομαι να αποκτήσετε αυτή που ποτείτε και που πάντα θα κυνηγάτε. Ποια? Τη μεγάλη βρίκα, Φάτι. Αγάπη μου, λατρεία μου, δεν δώσαμε το φιλί των Αραβών. Το επίσημο φιλί των Αραβών. Αλλά και εσύ, κυρία μου, ντροπή σου που με έπαιξε ολόκληρο παιχνίδι τάχα για να σώσει το καλό μου όνομα. Ενώ και στο νου σου να υπάρξει και λογαριασμό σε αυτόν τον αδιάντροπο πικοτήρα. Κλασέ, τι ακούω. Για Φρανσουά αληθεύει αυτό. Πιστεύετε, μην δίνετε σημασία, αλλά σε παρακαλώ. Άσε με τα πω όλα. Εγώ ήμουν προχθές κλεισμένη στο περίπτερο με τον κύριο αυτόν. Και ήρθε και με την κατέστηση αυτή η κυρία τάχα για να διαφυλάξει την αξιοπρέπειά μου. Ενώ όπως αποδεικνύεται είχε σκαρώσει ύπουλο παιχνίδι για να κερδίσει έναν άντρα που ανήκει σε μια άλλη. Βαλερή! Βαλερή! Τώρα την κάναμε από κούπες. Αγαπητή μου, εγώ. Εσύ! Όρσε γαμπρέ που φέτα. Φάρσα λοιπόν, Φάρσα γελία και ανόητη για να προκαλέσει το ενδιαφέρον μου, να κεντρήσεις και τη ζήλια μου. Σαχλό, ηλίθιο παιχνίδι που δεν θα το έπαιζε μια γυναικούλα. Θα σου απαντούσαν δεν ήσουν τόσο ηλίθιος. Ηλίθιος εγώ. Και αν ήξερες από γυναίκες. Δεν ξέρω από γυναίκες. Όχι πληρωμένες. Μιλάω για γυναίκες που ξέρουν να χαρίζονται. Μιλάω για τη γυναίκα. Αλλά πού να καταλάβεις. Και αν θες να ξέρεις, εσύ φαίνεσαι σαν γυναικούλα. Νομίζεις ότι με γελιοποίησες. Λοιπόν, κατάλαβε το. Δεν κατόρθωσες παρά να γελιοποιηθείς εσύ. Να χρυσώνουμε εγώ αυτά τα κότσια να γελιοποιηθώ και να αποκτήσω αυτό που θέλω. Εμένα. Εσένα. Εσύ προσφέρθηκες να σ' αγοράσω και αρνήθηκα. Ακούστε, κυρία μου, αν μπορεί κανείς ακόμα να σας λέει κυρία. Μακακενταρίλοβιτς. Αρκετά. Είπατε. Είπα φτάνει. Δεν προσβάλλουν έτσι μια κυρία. Εξοχότατε, αυτό το ζήτημα είναι. Το ζήτημα αφορά κάθε άντρα που δεν ανέχεται να προσβάλλουν μπροστά του μια γυναίκα. Όποια και να είναι αυτή. Γερμανέ, μέτρα τα λόγια σου. Όχι όταν προέρχονται από αγνό υποτισμό. Τον υποτισμό που αγνοείς εσύ. Με προσβάλλεις. Και αυτή την προσβολή βέβαια δεν θα την αφήσω έτσι. Δανείλο, συγκρατήσου. Θέλετε να πείτε ότι με καλείτε σε μονομαχία. Ακριβώς. Με καλέσετε προχθές, αλλά αποσύρετε την πρόσκληση. Κατά διαταγή του Κάιζερ. Εγώ όμως το λογαριάζω κανένα Κάιζερ. Και βάζω και πάνω από βασιλιάδες στην ανδρική μου αξιοπρέπεια. Σας καλώ σε μονομαχία. Όχι! Μα σας προσέβαλε εξοχοτάτη. Απαιτείται ικανοποίηση. Θα την πάρω, έχω τρόπο μας.
Λυπούμε Γερεστάτη, αλλά η μονομαχία θα γίνει. Στο ραντεβού. Τους όρους της μονομαχίας ασφαλώς τους γνωρίζετε. Απόσταση 5 βημάτων. Συνολικώς 5 βολέ μέχρι πρώτου αίματος, οπότε διακόπτεται η μονομαχία. Θεωρούν ικανοποιηθέντα αμφότερα τα μέρη. Αντίρρησης? Καμία. Προχωρήστε. Εγώ. Κύριε, εγώ ως μάχτης του λοχαμού Ντανίλο θα ήθελα να ρωτήσω κάτι, μπορώ? Ορίστε, μπορείτε. Όταν λέμε μέχρι του πρώτου αίματος εννοούμε λιγάκι αίμα, μην το κάνουμε και σφαγή. Αυτό θα το αποφασίσουν οι σφαίρες, κύριε. Κι αν καμιά σφαίρα βαρέσει το ψαχρό, τι γίνουμε εγώ? Τι εννοείτε εσείς, κύριε? Εγώ μόλις το λίγο αίμα πέφτω, ξέρω. Είναι αλλεργικό, Και λοιπόν τι θέλετε να γίνει? Έλεγα μήπως θα μπορούσαν οι κύριοι μονομάχοι, μήπως θα μπορούσαν να βαρέσουν στο βρόντο, στον αέρα. Θα ήταν και πιο πρωτότυπο και δεν γίνεται άστο. Αλλά πώς θα βγει το πρώτο αίμα, δεν μου είπατε? Σας παρακαλώ, πάψτε να γελιοποιείτε το θεσμό της μονομαχίας. Προχωρήστε, κύριε. Παρακαλώ, κύριε. Έλα μαζί μου, εδώ μείνε κοντά μου και πάρε αυτό το μπουκαλάκι. Είναι θέρας. Μόλις βροντίξει το κάτω, δώστε. Πού? Στη μύτη, πού? Στόλια! Πού είστε συμπαθείς, αλλά δεν θα διστάσω να σκοπεύσω. Δεν μου είστε διόλου συμπαθείς, γι' αυτό και θα σκοπεύσω με όλη μου τη δύναμη. Απαγορεύονται οι μεταξύ σας αν το εγκλήσεις. Παρακαλώ, τοποθετηθείτε πλάτη με πλάτη. Εγώ μου για δουλειά θα γυρίσω. Απομακρύνεστε. Σφαίρες αυτές, δεν έχω μάτια. Κύριε, τα πιάσα. Άμα δεν ακούσω μπορεί να μην υποτιμήσω. Αρχίζω να μετράω βήματα. 1, 2, 3. Στρέψατε! Πυρ! Τι έγινε, ποιος σκοτώθηκε? Κανένας. Σημειώσατε χ. Ψυχραιμία, Έτσι είχαμε τη ζωή μου, κύριε. Ψυχραιμία. Δεν έχει προλογιστεί ένας. Έτοιμοι για τη δεύτερη βολή. Όπανε και για Πολύ ωραία. Πλάτη με πλάτη, παρακαλώ. Έλα, πλάτη με πλάτη είπε! Ο κανονισμός! Αρχίζω να μετράω και πάλι βήματα. 2, 3, 4, 5. Στρέψατε! Πυρ! Σταματήστε, καθείτε! Πού βαράτε!
Αν τότε μάλιστα πήρε. Ορίστε κύριε, συνεχίζουμε. Ποιος έκανε αυτό το γελίο αστείο? Εγώ! Πάψε Κατερίνα, εγώ έξοχα. Εγώ παρακάλεσα τον κύριο Κόκοβιτς και άλλαξε τις στέρες. Ύστερα φυσικά από την κατάλληλη οικονομική πίεση. Θα μπει αυτό κύριο Κόκοβιτς? Έτσι είναι. Με πίεσαν πολύ και υπέκλεισαν. Αυτό είναι προσβολή κατά της τιμής. Κύριε δικαιοκυρία μου, διαπράξατε βαρύτατο σφάλμα. Και γιατί το κάνατε αυτό, ευγενεστάτη? Για να μην γίνει μια άσκοπη αιματοχυσία εξοχότητα. Όχι, για να γελιοποιηθώ εγώ να εξευτεριστώ ακόμα μια φορά. Γιατί το έκανες αυτό? Έτσι σ' αγαπάω, πλάκα. Άρα, μην εκδηλώνεσαι. Τώρα που έχω εκδηλωθεί όλα τα Βαλκάνια. Σ' αγαπώ, Δανίλη. Αλλά πού να καταλάβεις. Εσύ τρέχεις, κυνηγάς, παρφουμάρες στην πλευριά της. Πού να νιώσεις ότι μια γυναίκα σ' αγαπάει στα αλήθεια για σένα. Πού να το καταλάβεις. Δεν έχεις αγαπήσει ποτέ. Εγώ για να μην πάθει τίποτα για το μικρό σου δαχτυλάκι, θα δίνω όλα τα εκατομμύρια του κόσμου. Όλα τα εκατομμύρια του κόσμου. Τα εκατομμύρια, παραδώσαμε λοιπόν τα εκατομμύρια. Καταστροφή! Πραξικόπημα στην Αρσόδια. Τι έχει? Η στρατηγή κάνει πραξικόπημα. Στρατηγή πραξικόπημα. Κρεμίστε τον θρόνο, φάγα τον Καραπάγοβιτς. Όλες οι περιουσίες κατάσχονται. Είναι το λιγότερο που με ενδιαφέρει η εξοχότητα. Ίσως τώρα να ξαναβρω τον εαυτό μου. Πάμε, Κατερίνα. Well, very well. Έλα, πάμε κι εμείς. Δίνε άσφαιρες σφαίρες, δεν τρέχει. Ώστε τελικά, αγαπητέ μου, Σεργέη, με κράτησαν οι στρατηγοί. Έτσι
έτσι φαίνεται. Ναι, αλλά τι κρύβεται πίσω από τα φαινόμενα. Να το πω εγώ. Εσείς οι Άγγλοι κρύβεστε. Δεν απαντάς. Δεν βιάζω να ποτέ μια οριστική απάντηση. Σημαίνει αυτό, τις καρώνετε πάλι. Τίποτα, εμείς απλώς εποφελούμε. Σατανάδες παίζετε σε όλα τα ταμπλό. Έτσι συμβαίνει πάντα στις μεγάλες τάψες. Ρίχνουν τις μικρές. Ελάτε κύριε Κόκοβιτ, σας περιμένουν νεότερα είπαμε. Τηλεγράφιο των στρατηγών. Πάτε σε άπαντες, επιστρέψετε αμέσως στη Μαρσό. Μα τα πουλάκια μου θέλουν να μας στείλουν σε καμιά ωραία εξορία. Κύριε, βήμα δεν το κουνάω από το Παρίσι. Και πώς θα ζήσουμε εδώ. Εγώ βρήκα κιόλας δουλειά σε μεγάλο ξενοδοχείο. Πορτιέρ, εσείς στο Λιβάνι. Κύριε, τις λαϊκές. Γιατί ως τώρα τι ήμουνα κύριε. Πλούσια κύρα τι γίνεται. Την είδες όμως καρφάκι δεν σκάει και λες και το γλεντάει το πατήρι. Παριστάτε την αδιάφορη από εγωισμό. Όσον την πήρασε στο μυαλό, γι' αυτό παρουσιάζεται με χαμόγελα και νάτια. Ιβέντσους! Άι, όταν η έσπισε το 1,5 στο σαπένταρος και μικρέ. Δεν μου μένει άλλο παρά να εθνίσω μια τόση καρσονιέρα μέσα και τις σαμπάνιες σας και χρουσάβετε τώρα με τη σερβίρω με τα διαταγή άλλωνα. Θα σε κέρνουμε εμείς σαμπάνια, θα σε διασκεδάζουμε εμείς. Το φιλέ μας τζάμπα! Και τα χάρια μας με πίστες. Κι όσο για το μικρό σου έξοδο. Τίποτα με όλα αυτά κουκλές μου, τίποτα. Εξοχότατε. Κόκοβιτς. Κούνοβιτς. Είμαι Σούσου, Ντοντό, Ρουφού, αγάπες μου. Πίνω στην ευτυχία σας και στη δικιά μου κακοριζικιά. Πού να πάρει οργή, οίκουν το στρατηγί, με κάνανε πατήρι τους δρόμους αφήρι, κι αν δεν δουλειάει αυρές, σου λένε εμιγρές, κι αδυνάζουν το ποτήρι μου επιλές ως χθες. Είσαστε όλοι καλεσμένοι του! Πάλι χειροκροτήματα, για μένα, χειροκροτήματα! Κυρίες και κύριοι, έχετε μπροστά σας μια χείρα θεόφτωσου, αλλά και πάλι εύθυνη. Θέλω να πω μπορεί να έχασα τα πλούτη μου, αλλά κέρδισα την ελευθερία. Η ελευθερία σας, lady. Όνες αρχαίους. Την ένιωσα εδώ μεγάλο πλάκωμα. Μου υποδούλωνε τη σκέψη, το μυαλό και την καρδιά. Μα τι είναι αυτά που λέτε, μαντάμ, τα λεφτά είναι πάντα λεφτά. Είναι, πώς δεν είναι. Αλλά τώρα τα χάσεις όπως τα χάνω εγώ εξαιτία σου. Τι να κάνω, να πάω να πέφτω σικουάνα που με κουβαλάς στην Αμερική. Και να πνιγώ. Τι έχω δίκιο. Πρεσβευτής εσύ. Τέλος πάντων. Ύστερα πάρτε τα κερδός. Τι είχα, τι έχασα. Φτωχιά ήμουν και ξαναγυρίζω στη βάση. Και το φωνάζω μαρσοβιώτικα. Έξω φτώχεια.
αυτή. Ορίστε, κοιτάξτε, ούτε το παράσιμο δεν πήγα. Τσάπα το αγόρασα. Να ήταν μονάχα αυτό, η Βαλερή μου ζητάει διαζύγιο. Άστης, θα βρεις άλλη. Ναι, τη γίνουμε εγώ, κυρία. Εσύ, αν θες, εγώ είμαι εδώ. Και έτσι πέσαμε στην κλάση μας. Εξοχότατε μου, παραχωρείτε την κυρία Ράδε. Να δούμε τι θα την κάνεις. Θεόφτωχος είστε. Θεόφτωχη και μαντάμ. Άντε να σας δω. Άντε να σας δω. Ήθελα να σου μιλήσω, Άννα. Μου έχεις δίκιο σε αυτό. Ξέχασα τα και να τα έλεγα σε μια γυναίκα που μας χωρίζει το χρήμα. Και τώρα που το χρήμα δεν υπάρχει, Τώρα σ' αγαπώ, Άννα. κι εγώ σε αγαπώ τελείω. Έχω ανάγκη και από το μισθό σου, άλλωστε. Θα ήθελες να ενώσουμε τις τύχες μας. Τις φτώχειες μας να πεις. Και η ζωή που έκανες πριν. Πες πως ήταν ένα όνειρο που διαλύθηκε με το φως. Το φως. Το δικό σου το φως, χαζούλη. Εξελίξεις! Εξελίξεις, γεγονότα στη Βαρσόβια. Μέσα είναι η στρατηγική αντεπανάσταση. Μόλις έφτασε πήγον την εγγράφη αυτό, Υπουργείο Εξωτερικών. Και το σπουδαιότερο, κυρία Ράδε, οι περιουσίες που δημιούργησαν οι στρατηγικοί επιστρέφονται στους κατόχους τους. Και η δική σας περιουσία. Γι' αυτό και έτρεξα να σας το αναγγείλω και να σταθώ στο πλευρό σας. Παρακαλώ, κύριε, μιλάτε στη μνηστή μου. Δηλαδή έρχομαι δεύτερος. Και καταϊτρωμένος καλύτερος. Έλα εδώ εσύ! Κυρία, τα συγχαρητήριά. Για τα λεφτά που παίρνω πίσω, δεν αρκεί. Για να μην πούνε εμπόδια στην αγάπη μας την αλήθεια. Και αυτό η Βαρσόβια είναι το δίκιο του Θεάτρου. Παίρνω καρνέ με τις εκταγές. Χωρίς περισσότερο. Όλη την ουσία του, ό,τι έχω, όλα για την πατρίδα. Όλα για τη Βαρσόβια. Τα σπέλιο μου. Μάλιστα. Η πατρίδα μας σας ευγνωμονεί. Και τώρα επειδή το δικαιούται τα παιδιά, Άξιος. Τι να τα κάνω από τα νύλο μου τα λεφτά, θα έχω εσένα για να ζήσω. Μα αγάπη, μ' αγαπάς τόσο πολύ που δίνεις όλη σου την περιουσία. Όλοι, τα έδωσα όλα, τίποτα δεν κράτησα. Όλοι. Δηλαδή όχι όλα. Κράτησα 2-3 δισεκατομμυριάκια για τις δύσκολες στιγμές τους.
Όσα θέλεις, Γιάννη. Φύγαμε, παιδιά. Βγαίνει στο σκηνή να μας τραβήξει. Και πολύ πλάκα. Γιάννη.